Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, χαίρετε. Με τη χάρη του Χριστού και σήμερα θα είμαστε μαζί στην εκπομπή «Τα δόγματα τα εγκεκριμένα υπό των Αποστόλων» μέσα στην πρώτη Αποστολική Εκκλησία στα Ιεροσόλυμα τότε. Σήμερα ασχολούμεθα με το θέμα, και τις τελευταίες εκπομπές ασχολούμεθα με το θέμα η Εκκλησία του Θεού εν Χριστώ Ιησού, που είναι ο οίκος του Θεού του Ζώντος, είναι ο στήλος και το εδραίωμα της αληθείας. Στις προηγούμενες εκπομπές μας είδαμε μαζί τη δημιουργία της Εκκλησίας, πότε άρχισε, ποιος την δημιούργησε, πώς λειτουργεί, την αποστολή της, ποια είναι στην πραγματικότητα η αληθινή Εκκλησία του Χριστού, ποια είναι τα χαρακτηριστικά της, ποια είναι η πραγματική λειτουργία της βασισμένη στο Λόγο του Θεού, και ακόμη μιλήσαμε στην περασμένη εκπομπή για τις διακονίες που δίνει ο Χριστός μέσα στην Εκκλησία δια τον καταρτισμό των Αγίων, για να δημιουργήσει δούλους που θα υπηρετούν και όχι θα εξουσιάζουν, ούτε θα διοικούν, ούτε θα ηγούνται της Εκκλησίας, γιατί η Εκκλησία του Χριστού, όπως είπαμε και την περασμένη φορά, δεν έχει αρχηγούς, δεν έχει ηγεμόνες, δεν έχει ηγέτες, αλλά έχει δούλους που την υπηρετούν, δοσμένους από τον ίδιο τον Ιησού Χριστό, με τις 5 διακονίες όπως τις διαβάσαμε, που είναι των Αποστόλων, των Προφητών, των Διδασκάλων, των Ευαγγελιστών και του ποιμένα. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τη χαρισματική ζωή της Εκκλησίας. Η πορεία του χριστιανού, καθώς είναι γεγραμμένο ο Ιησούς Χριστός προσέθεται κάθε μέρα τους σωζομένους στην Εκκλησία, η πορεία του χριστιανού ξεκινάει με την πίστη, την απλή, ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ο Υιός του Θεού του Ζώντος, τον οποίον ο Θεός ανέστησε και πέθανε για τις αμαρτίες μας, για τις αμαρτίες των ανθρώπων, και αναστήθηκε από τον Πατέρα Θεό για τη δικαίωσή μας. Από τη στιγμή που ο άνθρωπος πιστέψει στο θάνατο και στην Ανάσταση του Ιησού Χριστού, που είναι η ενσάρκωση του Λόγου του Θεού, και επικαλεστεί το όνομα του Κυρίου, θα σωθεί. Με τη σωτηρία του άνθρωπος προστίθεται από τον Ιησού Χριστό στην ευλογημένη Εκκλησία, στην ύμφη του Χριστού. Εκεί πρέπει να πράξει πάσαν τη δικαιοσύνη του Θεού, που είναι το βάφτισμα εν ύδατι, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, εις άφεση αμαρτιών. Από εκεί και πέρα αναλαμβάνει τη ζωή του χριστιανού ο ίδιος ο Θεός. Και πώς την αναλαμβάνει? Δια του βαφτίσματος εν Πνεύματι Αγίου, καθώς είναι γεγραμμένο: μετανοήσατε και ας βαφτιστεί έκαστος ημών στο όνομα του Χριστού εις άφεση αμαρτιών, και θέλετε λάβει τη δωρεάν του Αγίου Πνεύματος, η οποία είναι δοσμένη προς εσάς και προς τα τέκνα σας και προς πάντας τους εις μακράν, όσους αν προσκαλέσει Κύριος ο Θεός ημών. Με το βάφτισμα λοιπόν εν Πνεύματι Αγίου εισέρχεται, και αυτός είναι ο μοναδικός τρόπος, εισέρχεται ο χριστιανός ο πιστός στην πνευματική, στη χαρισματική ζωή της Εκκλησίας, της παρουσίας του Θεού. Το θέμα και όλο το ζήτημα των χαρισμάτων το διενεργεί το Πνεύμα το Άγιο. Όπως είπαμε, τις διακονίες δίνει ο Χριστός. Τα χαρίσματα τα δίνει το Πνεύμα το Άγιο. Το Πνεύμα το Άγιο έχει συγκεκριμένα 9 πνευματικά χαρίσματα. Γιατί βεβαίως υπάρχουν και φυσικά χαρίσματα, τα τάλαντα που έχουν οι άνθρωποι, με τα οποία όμως δεν θα ασχοληθούμε σήμερα, γιατί στην Εκκλησία του Χριστού εκείνο που μας ενδιαφέρει είναι η χαρισματική ζωή του χριστιανού. Τα 9 χαρίσματα είναι λόγος σοφίας, λόγος γνώσεως, είναι πίστης, χαρίσματα ιαμάτων, ενέργειες θαυμάτων, προφητεία, διακρίσεις, είδη γλωσσών και ερμηνεία γλωσσών. Πριν μπούμε στην ανάλυση των χαρισμάτων αυτών του Πνεύματος του Αγίου, τα οποία δίδονται από τον Παράκλητο, το Πνεύμα της Αληθείας, εις οικοδομήν, προτροπήν και παρηγορίαν της Εκκλησίας, και τα χαρίσματα δεν είναι για τον εαυτό μας, και τα χαρίσματα είναι του κάθε ενός ανθρώπου που έχει χαρίσματα, είναι για την οικοδομή των άλλων. Πριν μπούμε όμως στην ανάλυση των χαρισμάτων, θα πρέπει εδώ να αναφερθούμε στο σημείο πώς αναγνωρίζεται δηλαδή ότι ένας άνθρωπος έχει βαφτιστεί εν Πνεύματι Αγίου και Πυρί σύμφωνα με το Λόγο του Θεού. Από αυτό το σημείο θα ήθελα να ξεκινήσουμε, αδερφέ Χρήστο και αδερφέ Σπύρο, για το τι είναι το βάφτισμα εν Πνεύματι Αγίου και Πυρί, όπως λέει ο Λόγος του Θεού, όπως είπε αλλού ο Χριστός, ποταμίδα το ζώντος θέλουν σειρεύσει, και πώς αναγνωρίζεται αυτό. Αφενός λοιπόν να το βρούμε μέσα από την Αγία Γραφή, αφετέρου θα σε παρακαλέσουμε Χρήστο να δούμε πώς το έλεγε η αρχαία Εκκλησία, γιατί θέλω να υπενθυμίσουμε ότι εδώ ασχολούμεθα κυρίως με το Λόγο του Θεού, την Παλαιά και την Καινή Διαθήκη που είναι θεόπνευστος, αλλά σαν επιβεβαίωση των όσων διαβάζουμε μέσα από τη Γραφή, ζητάμε πάντοτε
τη βοήθεια των γεγραμμένων, των πρώτων αποστολικών και μεταποστολικών πατέρων, δηλαδή της αρχαίας Εκκλησίας. Και όταν λέμε αρχαία Εκκλησία, σε αντιδιαστολή με την πρώτη Αποστολική Εκκλησία, η οποία δημιουργήθηκε το 33 μετά Χριστό και έληξε περίπου το 95 με τον Ιωάννη, όταν πέθανε τον μαθητή του Κυρίου, το πολύ πολύ 100. Η επόμενη αρχαία Εκκλησία, η οποία συνεχίζει να είναι χαρισματική, ξεκινάει με τους Αποστολικούς Πατέρες που διήρκησαν μέχρι περίπου το 150 και τους Μεταποστολικούς Πατέρες που φτάνουν μέχρι το 250 περίπου. Άρα λοιπόν μας ενδιαφέρουν και τα γραπτά της αρχαίας Εκκλησίας για να δούμε αν αυτά που διαβάζουμε είναι σύμφωνα με την πρακτική και την νοοτροπία. Αυτό μας ενδιαφέρει από την αρχαία Εκκλησία. Να δούμε, επειδή αυτή ήταν η πρόσφατη Εκκλησία, ήταν η συνέχεια των Αποστόλων, ήταν οι μαθητές των μαθητών του Χριστού. Ποια ήταν η πρακτική, ώστε να δούμε και εμείς σε ποια κατάσταση βρισκόμαστε, αλλά ιδιαιτέρως η νοοτροπία της αρχαίας Εκκλησίας, που φαίνεται πάρα πολύ καθαρά από τα γραφτά των Αποστολικών και Μεταποστολικών Πατέρων. Για να επανέλθουμε λοιπόν στο θέμα με το οποίο ξεκινάμε, με τη χάρη του Χριστού, είναι το βάφτισμα εν πνεύματι Αγίο και Πυρί, όπως μας το λέγει ο Χριστός, μας το υποσχέθηκε ο Χριστός και το περιγράφει η Αγία Γραφή, και ιδιαίτερα βεβαίως η Καινή Διαθήκη, γιατί είναι χαρακτηριστικό της Καινής Διαθήκης. Στην Παλαιά Διαθήκη δεν υπήρχε βάφτισμα επίσκεψης Πνεύματος Αγίου, υπήρχε στους προφήτες που έφευγε. Εδώ στην Καινή Διαθήκη όμως υπάρχει κάτι άλλο. Το Πνεύμα το Άγιο θα έλθει και θα κατοικήσει μέσα σας, και εσείς είστε ναός του Πνεύματος του Αγίου, του Θεού, γιατί το Πνεύμα το Άγιο κατοικεί εντός σας. Βέβαια στην Παλαιά Διαθήκη ήταν προφητευμένο και στον Ιωήλ, όπως ο ίδιος ο Πέτρος το αναφέρει στις πράξεις των Αποστόλων, ότι θα έρθει το Πνεύμα του Άγιο στις έσχατες ημέρες. Αλλά βλέπουμε ότι και ο Ιωάννης ο Βαπτιστής στη διακονία του, όταν ξεκίνησε και βάπτιζε τους ανθρώπους που ερχόταν σε αυτόν, ανέφερε ότι θα έρθει ο πίσω μου ερχόμενος είναι ισχυρότερός μου, το οποίο δεν είμαι άξιος να βαστάσω τα υποδήματα, αυτός θέλει σας βαπτίσει εν πνεύματι Αγίου και Πυρί. Μια επαγγελία λοιπόν του Θεού που βγαίνει διαστόματος του Ιωάννη του Βαπτιστή. Βέβαια αυτή η επαγγελία πολύ αργότερα θα τη δούμε να εκπληρώνεται. Ο ίδιος ο Χριστός, όπως σωστά ανέφερες προηγουμένως Γιώργο, πολλές φορές ανέφερε ότι θα έρθει άλλος παράκλητος επί της γης, ο οποίος θα έρθει σε εσάς, το πνεύμα της αληθείας. Ποταμίδα το ζώντος, αλλού ανέφερε ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός. Και όταν έφυγε ο Χριστός μετά την Ανάστασή του από τη γη, είπε στους μαθητές να μείνουν στην Ιερουσαλήμ μέχρι να λάβουν δύναμη εξύψους. Όταν να μείνουνε, το Πνεύμα το Άγιο θα έρθει σε αυτούς. Την ημέρα λοιπόν της Πεντηκοστής γίνεται αυτή ακριβώς η βάπτιση με Πνεύμα Άγιο πρώτα στους αυτούς τους ανθρώπους, τους πιστούς που ήταν στο ανώγιο. Είναι η πρώτη φορά που εμφανίζεται η πλήρωση του Πνεύματος του Αγίου, η βάφτιση του Πνεύματος του Αγίου επάνω σε ανθρώπους. Θα ήθελα όμως να το διαβάσουμε, είναι στο δεύτερο κεφάλαιο των πράξεων των Αποστόλων. Και ότε ήλθε η μέρα της Πεντηκοστής, ήσαν άπαντες ομοθυμαδών εν το αυτό τόπο, και εξέφνης έγινε ήχος εκ του ουρανού ως ανέμου βιαίως φερωμένου, και γέμισε όλο τον οίκον όπου ήσαν καθήμενοι, και φάνησαν εις αυτούς διαμεριζόμενε γλώσσε ως πυρός, και κάθισαν επί έναν έκαστον αυτών. Και επλήστησαν άπαντες Πνεύματος Αγίου, και ήρχισαν να λαλώσει ξένας γλώσσας, καθώς το Πνεύμα έδιδε εις αυτός να λαλώσει. Βλέπουμε δηλαδή, εκτός από αυτές τις γλώσσες που βγαίνανε, οι ξένες γλώσσες που βγαίνανε από το αυτόμα των μαθητών, βλέπαμε και ένα άλλο σημείο που φάνηκε εκείνη την ημέρα, κάποιες γλώσσες ως πυρός που ήρθαν και καθίσανε πάνω σε κάθε έναν από τους μαθητές του Χριστού. Το φαινόμενο ήταν ότι λαλούσαν ξένες γλώσσες, και το παράξενο για τους ανθρώπους που ήταν μαζεμένοι οι κατοικούντες εν Ιερουσαλήμ εκείνες τις μέρες για τη γιορτή των Ιουδαίων στην Ιερουσαλήμ, ότι ακούγανε τους Αποστόλους να μιλάνε ο κάθε ένας στη δική του διάλεκτο. Και τους έκανε μεγάλη εντύπωση αυτό το πράγμα, μαζευτήκανε. Ο ίδιος ο Πέτρος, αν δούμε στο 14 εδάφιο, βγαίνει και αρχίζει και κάνει ένα κήρυγμα και μιλάει προς τους ανθρώπους αυτούς. Και αν διαβάσουμε στο 38 εδάφιο, βλέπουμε ότι ο Πέτρος αναφέρει στους ανθρώπους αυτούς την πορεία τη χριστιανική. Μετανοήσατε και ας βαπτιστεί έκαστος ημών στο όνομα του Ιησού Χριστού εις άφεσιν αμαρτιών, και θέλετε λάβει τη δωρεά του Αγίου Πνεύματος, διότι προς εσάς είναι η επαγγελία,
και προς τα τέκνα σας και προς πάντας τους εις μακράν όσους αν προσκαλέσει Κύριος ο Θεός ημών. Είναι μια επαγγελία λοιπόν της δωρεάς. Πρόκειται για μια δωρεά του Αγίου Πνεύματος, η οποία είναι από το Θεό προς τους πιστούς εκείνων των ημερών, αλλά και για τα παιδιά τους, και προς πάντας τους εις μακράν όσους αν προσκαλέσει Κύριος ο Θεός ημών. Θα μπορούσε βέβαια κάποιος να πει ότι η βάπτιση λοιπόν με Πνεύμα Άγιο έχει σαν σημείο, εκτός από την ομιλία σε ξένες γλώσσες, και την εμφάνιση των διαμεριζομένων γλωσσών ως πυρός, όπως βλέπουμε την ημέρα της Πεντηκοστής. Αν δούμε όμως σε ένα άλλο σημείο στις πράξεις των Αποστόλων, και συγκεκριμένα όταν ο Πέτρος πήγε στο σπίτι του Κορνήλιου, με την οδηγία του Θεού βέβαια, με την οδηγία του Θεού, και μίλησε εκεί το Λόγο του Θεού, διαβάζω από τις πράξεις των Αποστόλων στο 10ο κεφάλαιο, στο Ι κεφάλαιο και 44 εδάφιο, ενώ έτι ελάλει ο Πέτρος τους λόγους τούτους, επήλθε το Πνεύμα το Άγιο επί πάντας τους ακούοντας το Λόγο, και εξεπλάγησαν οι εκπεριτομείς πιστοί, όσοι ήλθον μετά του Πέτρου, ότι η δωρεά του Αγίου Πνεύματος εξεχύθηκε επί τα έθνη. Και στο 46 λέει, διότι ήκουον αυτούς λαλούντας γλώσσας και μεγαλύνοντας το Θεό. Βλέπουμε δηλαδή το σημείο της γλώσσας της ξένης, όταν οι άνθρωποι αυτοί μιλούσαν ξένες γλώσσες. Αυτό έκανε τους εκπεριτομείς πιστούς που είχαν πάει μαζί με τον Πέτρο να καταλάβουν ότι αυτή ήταν η έκθεση του Αγίου Πνεύματος. Να βεβαιωθούν. Και μάλιστα όταν αργότερα στο επόμενο κεφάλαιο ο Πέτρος πήγε στα Ιεροσόλυμα και εξέθεσε στους εκεί Αποστόλους το τι έγινε στο σπίτι του Κορνήλιου, διαβάζω από το Ι κεφάλαιο των πράξεων των Αποστόλων, στο 15 εδάφιο, και ενώ ήρχισα, λέει ο Πέτρος, να λαλώ, το Πνεύμα το Άγιο επήλθε επ' αυτούς, καθώς και εφ' ημάς καταρχάς. Δηλαδή, ο Πέτρος συμπέρανε ότι το Πνεύμα το Άγιο δεν δόθηκε σε αυτούς επειδή μιλήσανε ξένες γλώσσες και όχι επειδή δεν είδε γλώσσες πυρός πάνω στο κεφάλι τους, όπως έγινε στους Αποστόλους. Και μάλιστα στο 16 συνεχίζει ο Πέτρος και λέει, τότε ενεθυμήθη το λόγο του Κυρίου ότι έλεγε Ιωάννης με ενεβάπτισεν είδατε, σεις όμως θέλετε βαπτιστεί εν Πνεύματι Αγίου. Καθαρά δηλαδή βλέπουμε μέσα από τη Γραφή ότι το σημείο ότι κάποιος έλαβε Πνεύμα Άγιο είναι το ότι μιλάει ξένες γλώσσες. Δηλαδή, για να ολοκληρώσουμε, μπορούμε να πούμε ότι το Πνεύμα το Άγιο έρχεται με ορατό σημείο. Δεν έρχεται με φαντασία ή αοράτωση, δεν το λέει τουλάχιστον έτσι η Γραφή, αλλά έρχεται με ορατό σημείο που είναι να μιλήσει ο άνθρωπος όταν βαπτιστεί με Πνεύμα Άγιο ξένες γλώσσες και ακόμη και να προφητεύει. Μάλιστα πρέπει να τονίσω εδώ, Σπύρο, ότι ο Απόστολος Παύλος όταν πήγε στην Έφεσο έκανε μία ερώτηση. Ελάβατε Πνεύμα Άγιο αφού επιστεύσατε? Δηλαδή φαίνεται από αυτό ότι στην πρώτη Αποστολική Εκκλησία ήταν απόλυτα συνυφασμένη η πίστης με τη δωρεά του Πνεύματος του Αγίου, η οποία όμως πίστης και δωρεά Πνεύματος Αγίου διαχωρίζεται. Η πίστης δεν φαινόταν, η αναγέννηση δεν φαίνεται. Για τους αναγεννηθέντας τι είπε ο Χριστός? Όπως ο αέρας φυσάει και κανένας δεν βλέπει από που έρχεται και που πηγαίνει, έτσι είναι κάθε ένας που γεννήθηκε από Πνεύμα Άγιο. Δηλαδή πραγματικά ορατός αναγεννάται ο άνθρωπος και το αποτέλεσμα είναι αλλάζει η ζωή του ανθρώπου και βλέπουμε από τον καρπό. Το βάφτισμα όμως με Πνεύμα Άγιο δεν είναι αοράτος, αλλά είναι με ορατό σημείο που είναι το να έρθει δύναμη του Θεού μέσα στον άνθρωπο και να βγούνε ποταμοί υδατοζώντος μέσα από την κοιλιά του. Το τελεί από την καρδιά του, αοράτος, από την κοιλιά του. Δεν μπορούμε να το εξηγήσουμε, μυστήριο αυτό. Από την κοιλιά του και βγαίνοντας να βγει ένας χήμαρος από ξένες γλώσσες. Ελάβατε Πνεύμα Άγιο αφού επιστεύσατε? Και η απάντηση ήταν ούτε ξέρουμε περί Πνεύματος Αγίου, και προσευχήθηκε ο Απόστολος Παύλος βάζοντας τα χέρια του επάνω στους ανθρώπους αυτούς, τους αδελφούς από την Έφεσο, και όλοι, λέει η Γραφή, άρχισαν να μιλάνε ξένες γλώσσες και να προφητεύουν. Άρα το σημείο του Πνεύματος του Αγίου, το σημείο το ορατό που αποδεικνύει στους χριστιανούς μέσα στην Εκκλησία ότι κάποιος βαπτίστηκε εν Πνεύματι Αγίου και πυρί, είναι ορατό και είναι το να μιλήσει ο άνθρωπος ξένες γλώσσες και να προφητεύσει. Πριν προχωρήσουμε όμως, Σπύρο, Χρήστο, θα μπορούσες να μας πεις στην Αρχαία Εκκλησία αν αναφέρθηκαν καθόλου οι πατέρες επάνω στο θέμα του βαφτίσματος εν Πνεύματι Αγίου, του ορατού ή μη σημείου της πλήρωσης του Πνεύματος του Αγίου? Είναι αλήθεια ότι αυτή η διδασκαλία για το βάφτισμα στο Άγιο Πνεύμα
έφερε τεράστια αναστάτωση στη χριστιανοσύνη όλο τον 20ο αιώνα και συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Γιατί δεν είναι θέμα μίας ερμηνείας ή θεολογίας, είναι θέμα μίας εμπειρίας. Έτσι. Και να πιστεύει ένας στο Άγιο Πνεύμα και λέει εγώ πιστεύω ότι ο άνθρωπος θα λάβει Άγιο Πνεύμα. Αν δεν λάβει, απλώς είναι μία ιδεολειψία. Το πιστεύει. Πράγματι λοιπόν, στην εποχή των Αποστόλων αυτό γινότανε. Φαίνεται πάρα πολύ σαφώς ότι ενώ στη Σαμάρια οι άνθρωποι πίστεψαν και ευαπτίστηκαν, οι Απόστολοι δεν θεώρησαν ικανοποιητικό της μεταμορφώσεως του το γεγονός μόνο ότι πίστεψαν και ευαπτίστηκαν, όταν είχε πάει ο Φίλιππος, ναι, σωστά. Γι' αυτό και διαβάζουμε στις πράξεις στο 8ο, στο Ήτα κεφάλαιο και στο 14, ακούσαντες δε οι Απόστολοι εν Ιερουσαλήμ ότι η Σαμάρια εδέχθη το λόγο του Θεού, απέστειλαν προς αυτούς τον Πέτρο και Ιωάννη, ήτινες καταβάτες, προεχευχήθησαν περί αυτών, διαναλάβοντας Πνεύμα Άγιον. Πράγμα το οποίο δείχνει σαφώς ότι οι Απόστολοι, η Αποστολική Εκκλησία δεν θεωρούσε επαρκές το ότι κάποιος μετανόησε, πίστεψε και βαπτίστηκε στο νερό, εάν δεν έχει λάβει αυτό το βάψιμα στο Άγιο Πνεύμα, το οποίο στην πατερική ορολογία λέγεται χρίσμα. Έχετε χρίσμα από του Αγίου. Και από εκεί προήλθε, ακριβώς. Από εκεί προήλθε. Ο Ιωάννης, ο Απόστολος Ιωάννης το μιλάει για το. Γι' αυτό και η μεγαλύτερη απόδειξη, πριν προχωρήσουμε πιο αναλυτικά επάνω σε αυτό το θέμα, είναι το εξής. Ότι οι ιστορικές εκκλησίες, οι μεσαιωνικές εκκλησίες, η ανατολική και η δυτική, έχουν το μυστήριο του χρίσματος. Δηλαδή ενώ βαφτίζουν ένα παιδί νήπιο που είναι μια σκιά του βαφτίσματος των ενηλίκων, το έχουμε ξαναπεί αυτό, μετά αμέσως για αυτούς που δεν ξέρουν και παρακολουθούν το νηπιοβάπτισμα γίνεται, σου λέει, το μυστήριο του χρίσματος, το οποίο του λέει ο παπάς σφραγής δωρεάς Πνεύματος Αγίου, και θεωρεί η θεολογία, άλλο η πρακτική, γιατί στην πρακτική δεν γίνεται τίποτα. Στην θεολογία όμως θεωρεί ότι μετά το βάπτισμα πρέπει να γίνει, αγαπητέ μου, το μυστήριο του χρίσματος. Αυτό είναι το βάπτισμα στο Άγιο Πνεύμα. Η θεολογία δηλαδή το περιέχει αυτό το στοιχείο. Γι' αυτό όμως αυτό δεν έχει καμία σχέση. Όχι. Στην πρακτική. Στην πρακτική όχι. Δηλαδή σαν θεολογία υπάρχει. Σαν θεολογία όμως στην υπάρχει. Πρακτική δεν έχει καμία σχέση ούτε με την Αποστολική Εκκλησία ούτε με την Αρχαία Σωστά. Εκκλησία. Αλλά με αυτό που λέμε σαν θεολογία θέλουμε να πούμε ότι δεν είναι μία εφεύρεση κάποιας ομάδας. Ναι, σωστά. Το μυστήριο του χρίσματος είναι ξεχωριστό μυστήριο, διαφορετικό από το βάπτισμα. Ούτε απλώς σου λέει το βάπτισε και έλαβε. Όχι, σου λέει. Πρέπει να γίνει δεύτερο, ξεχωριστό. Αυτό θέλουμε να πούμε, ότι είναι μία σκιά εκείνου του πράγματος που γινόταν τότε για αυτούς που θεωρούν ότι είναι καινοτομία. Δεν είναι καινοτομία. Είναι μέσα στη θεολογία της Εκκλησίας το χρίσμα. Έτσι λοιπόν, μετά το βάπτισμα στο νερό, οι άνθρωποι ανέμεναν οι πιστοί να λάβουν το βάπτισμα στο Άγιο Πνεύμα, το χρίσμα. Γι' αυτό και ακριβώς αυτό που διάβασε ο Σπύρος είναι και το αποδεικτικό σημείο, ότι και ενώ άρχισαν να λαλώ, λέει ο Πέτρος στην περίπτωση του Κορνηλίου, επήλθε το Πνεύμα το Άγιο καθώς και εφημάς καταρχάς, δεν θεωρεί ούτε τη βοή ούτε της φωτίας. Ιδάλλως είναι ψέματα. Γι' αυτό λένε πολλοί, μα έρχονται φλόγες Σπυρός. Όχι. Καθώς και εφημάς καταρχάς θεώρησε μόνο την ομιλία σε γλώσσες ως επανάληψη του θαύματος της Πεντηκοστής. Αυτό είναι η επανάληψη του θαύματος της Πεντηκοστής. Και προχωρώντας λίγο πιο κάτω είπε, τότε ενεθυμήθη το λόγο του Κυρίου που έλεγε Ιωάννης μεν βάψενείτε, σεις όμως. Δεν το θυμήθηκε την ημέρα της Πεντηκοστής. Ο Πέτρος το θυμήθηκε βλέποντας τον Κορνήλιο και μέσα σε αυτό το σεις συμπεριέλαβε τον Κορνήλιο, όχι τους 12, ούτε τους 120. Αυτό είναι. Δεν το είχε σκεφτεί καν όταν. Ακριβώς. Αυτή τη φράση που είπε ο Χριστός, σεις θέλετε βαπτιστεί εν πνεύματι Αγίου, το θυμήθηκε όταν είδε τον Κορνήλιο και τους άλλους. Και μέσα σε αυτό το σεις είμαστε κι εμείς. Ναι. Αυτό είναι η σημασία. Τώρα, για να το στηρίξουμε πατερικά, ο Τερτιλιανός στο έργο του περιβαυτίσματος το 190 μετά Χριστό και στο τρίτο κεφάλαιο ξεκάθαρα δηλώνει αυτό που λέγαμε για τη διδασκαλία της Αρχαίας Εκκλησίας. Μετά το βάπτισμα τα χέρια τοποθετούνται δια προσευχής, καλώντας και προσκαλώντας το Άγιο Πνεύμα. Μετά το βάπτισμα προσευχόταν για να λάβουν Άγιο Πνεύμα. Στο βάπτισμα δεν λαμβάνουμε το Άγιο Πνεύμα, αλλά καθαριζόμαστε με το νερό του βαπτίσματος. Στο βάπτισμα ενίδατη.
Γι' αυτό και μετά η Εκκλησία έκανε ειδική επίκληση για να λάβουν οι άνθρωποι το Άγιο Πνεύμα. Όπως κάνουμε και σήμερα εμείς στην Εκκλησία. Ακριβώς. Γι' αυτό και προήλθα αυτή η σκιά. Είναι κάτι το ξεχωριστό. Και θα πει κάποιος, λάβαιναν οι άνθρωποι το Άγιο Πνεύμα, μιλούσαν γλώσσες. Επειδή είναι πάρα πολλές αυτές οι αναφορές, θα διαβάσουμε μόνο πρώτα τον Ιουστίνο τον Μάρτυρα, 155 μετά Χριστό. Τώρα είναι δυνατόν να δεις μεταξύ μας άνδρες και γυναίκες που εξασκούν χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος. Θα διαβάσουμε τον Ειρηναίο στο Κατααιρέσεων, στο 5ο βιβλίο και στο 6ο κεφάλαιο, το 170 μετά Χριστόν. Εμείς ακούμε πολλούς αδελφούς μέσα στην Εκκλησία να εξασκούν προφητικά χαρίσματα και δια του Πνεύματος να μιλούν όλα τα είδη των γλωσσών και φέρουν εις το φως για το γενικό όφελος τα κρυπτά των ανθρώπων και διηγούνται τα μυστήρια του Θεού. Ποιος είπε ότι δεν μίλαγαν? Πώς ήταν δυνατόν να μην μίλαγαν? Ο Τερτιλιανός κατά Μαρκίωνος το 190. Ο Μαρκίων ας βγάλει ένα ψαλμό, μια προσευχή, επειδή εφόσον λέει ότι έχει την αλήθεια, ήταν μια γνωστική αίρεση αυτή. Ο Μαρκίων λοιπόν ας βγάλει ένα ψαλμό, μια προσευχή, έστω μια ερμηνεία γλωσσών. Τώρα όμως όλα αυτά τα σημεία εκπορεύονται από την πλευρά μας χωρίς καμιά δυσκολία και αυτό είναι σύμφωνα με τους νόμους του Χριστού και του Πνεύματος. Έτσι λοιπόν δεν είναι μια νεοφανής αποκάλυψη η Εκκλησία. Μίλαγαν γλώσσες, λάβαιναν το Πνεύμα το Άγιο, υπήρξε ακριβώς η προσκίαση αυτού που λέγεται το μυστήριο του χρήσματος και καλείται τώρα ο άνθρωπος μετά το βάφτισμα να ζητήσει και να λάβει το Άγιο Πνεύμα. Βέβαια, για να το ολοκληρώσουμε, προοδευτικά το βάφτισμα στο Άγιο Πνεύμα έγινε μία σκιά, ένας τύπος. Στην αρχαία Εκκλησία που άρχισε σιγά σιγά την προχωρώντας έγινε στην αποστασία. Ένας τύπος ο οποίος ισχύει και μέχρι σήμερα. Το χρήσμα με το λαδάκι. Το κάνουμε το λαδάκι, σφραγής δωρεάς Πνεύματος Άγιου, ο άνθρωπος δεν λαβαίνει τίποτα. Είναι σημασία ότι ένας άνθρωπος του Μεσαίωνα, ο Σιμεών, ο νέος θεολόγος, που έφαγε πάρα πολύ διωγμό. Ποια χρονιά περίπου? Το 1000. Και κυνηγήθηκε πάρα πολύ άσχημα, ανακοίνησε ακριβώς αυτό. Από ποιους κυνηγήθηκε? Από το ιερατείο της εποχής. Από την Εκκλησία, την επίσημη της εποχής. Πρέπει να πω. Από μοναχούς, από μητροπολίτες, πάρα πολύ τον έδιραν. Θα πει κάποιος, μα δεν έγινε Άγιος. Ναι, το είπε ο Κύριος. Συμφωνεύσατε στους προφήτες, μετά λέει τους έφτιαξαν αναθήματα. Η ίδια ιστορία. Ο Σιμεών ακριβώς τόνισε αυτό το σημείο το 1000 μετά Χριστόν, ότι αοράτος και αναισθήτως δεν μπορεί να λάβει κάποιος το Άγιο Πνεύμα. Γιατί ψεύτη κάνει το Χριστό, λέει, που είπε ότι ποταμοί ύδατος ζώντος θα εξέλθουν της κοιλίας αυτού. Πώς θα γίνει? Να διαβάσουμε την περικοπή και θα τη δουν οι τηλεθεατές καθώς θα γράφεται. Κατανοητός και αντιληπτός γίνεται η ενίκης της τρισυποστάτου θεότητος. Εάν κάποιος λέει ότι χωρίς γνώση και αίσθηση, αναισθήτως, λαμβάνει και κατέχει ο πιστός το Άγιο Πνεύμα, βλασφημεί και ψεύτη κάνει το Χριστό που είπε ότι ποταμοί ύδατος ζώντος θα εξέλθουν από την κοιλία αυτού. Από την κοιλία αυτού το τονίζω. Όσοι ευαπτίσαν με το Άγιο Πνεύμα, το Πανάγιο Πνεύμα ενλαηλεί και ενεργεί σε αυτούς τα λεχθέντα από τον Παύλο. Όποιος όμως δεν έχει αναγνωρίσει αυτά τα σημεία μέσα του, ας μην απατάται. Μάλιστα. Τώρα για να συνοψίσουμε, η πρακτική της πρώτης Αποστολικής Εκκλησίας και της αρχαίας Εκκλησίας, καθώς και η νοοτροπία, είναι καθαρή και εξάστερη. Δηλαδή, αναγεννάται ο άνθρωπος από το Λόγο του Θεού και από το Πνεύμα το Άγιο, αλλάζει η ζωή του, βαφτίζεται στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος της άφεσης αμαρτιών και περιμένει τη δωρεά του Αγίου Πνεύματος, η οποία θα έρθει σαν φυσική συνέπεια της χριστιανικής πορείας του χριστιανού, του ανθρώπου. Και από τη στιγμή εκείνη ο χριστιανός εισέρχεται πια στη χαρισματική ζωή της Εκκλησίας. Όσο λοιπόν υπήρξε η Αποστολική και η αρχαία Εκκλησία, έτσι λειτουργούσε. Όταν πέρναγαν τα χρόνια, οι επίσημες εκκλησίες, είτε ανατολική είτε δυτική ή οποιαδήποτε, άρχισαν να σβήνουν το Πνεύμα το Άγιο, να το υποκαθιστούν, γιατί δεν μπορούσαν να το καταργήσουν με κάποιους τύπους όπως είναι το χρήσμα με λαδάκι. Παρόλα αυτά όμως
καθ' όλη την διάρκεια της ιστορίας της Εκκλησίας του Χριστού στη γη υπήρξαν άνθρωποι φωτισμένοι, βαφτισμένοι εν πνεύματι Αγίου και Πυρί, που εξέφραζαν μέσα από τη δική τους εμπειρία, πως αλλιώς, μέσα από τη δική τους εμπειρία, τα χαρίσματα του πνεύματος του Αγίου. Πρέπει να πούμε ότι είναι χαρακτηριστικό, να το συμπληρώσουμε και αυτό, ο Wigglesworth, ένας από τους πρωτοπόρους του κινήματος της όψιμης βροχής, της έσχατης βροχής που γίνεται σήμερα, ομολόγησε ότι σε ηλικία 10 ετών στην Αγγλικανική Εκκλησία, όταν ο επίσκοπος έκανε αυτό το χρήσμα, έλαβε πνεύμα Άγιο και πήρε γλώσσες. Τι ωραία. Χωρίς να ξέρει τίποτε από όλα αυτά. Που δείχνει ότι και μέσα σε αυτό τον τύπο μπορεί να υπήρξαν δεν είναι χάρη του Χριστού. Είναι η χάρη του Χριστού. Μπορούμε να το δούμε και μέσα από τις γραφές ότι η προφητεία και τα χαρίσματα και οι γλώσσες σαν απόρρια του Πνεύματος του Αγίου δεν εκπίπτουν και δεν σταματάνε ποτέ. Αν διαβάσουμε στις Κορινθίους, στην πρώτη επιστολή, στο ΙΓ κεφάλαιο, στο 8 εδάφιο, αναφέρει ο Απόστολος Παύλος, η αγάπη ουδέποτε εκπίπτει. Τα άλλα όμως, είτε προφητεία, είτε είναι, θέλει καταργηθεί. Είτε γλώσσα, θέλουν υπάυση. Είτε γνώσεις, θέλει καταργηθεί. Τα χαρίσματα δηλαδή του Πνεύματος Αγίου θα καταργηθούν κάποτε. Όμως, συνεχίζει, διότι κατά μέρος γινώσκομαι και κατά μέρος προφητεύομαι. Όταν όμως έλθει το τέλειο, τότε το κατά μέρος θα θέλει καταργηθεί. Θα καταργηθούν δηλαδή αυτά όταν θα έρθει το τέλειο. Και βέβαια, αφού παραλληλίζει στο 11 την ζωή μας εδώ στη γη σαν ένα νήπιο, ότι είμαι νήπιος ως νήπιον ελάλου, στο 12 αναφέρει το πότε θα έρθει το τέλειο. Διότι τώρα βλέπουμε διακατόπτριν ρηματοδός, τότε δε πρόσωπο προς πρόσωπο, τώρα γνωρίζω κατά μέρος, τότε δεν θέλω γνωρίσει καθώς και γνωρίστη. Δηλαδή τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου δεν σταματάνε παρά μόνο όταν θα έρθει το τέλειο. Και το τέλειο ποιο είναι? Το ουρανός. Εδώ είναι μια παρανόηση όμως, την οποία πρέπει να την τονίσουμε. Σου λέει όλος, τι να τις κάνω τις γλώσσες και τις προφητείες, αφού το υπέρτατο είναι η αγάπη. Ζητείτε με τα ζήλου τα καλύτερα, αλλά διώκετε την αγάπη, όπως θα συνεχίσουμε. Και εδώ ακριβώς είναι όλη η παγίδα. Δεν μπορεί να φτάσει κάποιος σε αυτή την αγάπη εάν δεν περάσει μέσα από τη χαρισματική ζωή. Αυτός είναι ο καυγάς. Ο άλλος δηλαδή προσπαθεί να φτάσει σε αυτό το σημείο χωρίς τα σκαλιά της πνευματικής ζωής. Γι' αυτό και το χρήσμα, το βάσμα στο Άγιο Πνεύμα είναι η είσοδος, το πρώτο σκαλί σε αυτή την χαρισματική ζωή. Και το λέει καθαρά βέβαια ο Απόστολος Παύλος, ο λαλών γλώσσαν εαυτόν οικοδομή. Τι θα πει οικοδομή? Αυξάνει πνευματικά στην αγάπη, στην πίστη, στην υπομονή και σε όλα τα χαρακτηριστικά της χριστιανικής ζωής του ανθρώπου. Δηλαδή δεν μπορεί να αυξηθεί και να αυξάνεται πνευματικά ο χριστιανός αν δεν εισέλθει στη χαρισματική ζωή που τούτο γίνεται με το βάφτισμα εν πνεύματι Αγίου και Πυρί. Πολλά θα μπορούσαμε ακόμη να αναφέρουμε, όμως θα ήθελα εδώ να μην δώσουμε συνέχεια στο βάφτισμα του Πνεύματος του Αγίου, να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα, να ακούσουν οι αγαπητοί μας φίλοι έναν ωραίο ύμνο που θα ακούσουμε, που θα βάλουν οι συνεργάτες μας, και στη συνέχεια θα είμαστε πάλι μαζί αναλύοντας, διαβάζοντας τα χαρίσματα, τα πνευματικά χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου, όπως αυτά περιγράφονται στην επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Κορινθίους την πρώτη, στο κεφάλαιο 12 και στο εδάφιο 8 και 5 έως 11. Oddaję Ci życie swe, Ty, Panie, wiesz, jakie jest. Za wszystko przepraszam Cię, co było grzechem i złem. Oczyść, Panie, duszę mą, zapomnij mi moje winy, obmyj mnie Twą świętą krwią, podaruj mi nowe życie, daj Ducha Świętego mi, by odtąd prowadził mnie, rozpalił dziś w sercu mym ognisko miłości Twej. Przyjdź, zamieszkaj
tutaj w domu mym, z Twą łaską i miłosierdziem otocz mnie ramieniem swym, bo ja oddaję Ci życie swe. Ty, Panie, wiesz, jakie jest. Za wszystko przepraszam Cię, co było grzechem i złem. Wybawiłeś duszę mą, umarłeś za moje winy. Jezu, jesteś Panem mym, Zbawicielem mym. Oddaję Ci życie swe. Ty, Panie, wiesz, jakie jest. Ty wiesz, Ty znasz mnie. Za wszystko przepraszam Cię, co było grzechem i złem. Daj Ducha Świętego mi, by odtąd prowadził mnie. Rozpalił dziś w sercu mym ognisko miłości Twej. Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, και πάλι μαζί. Συνεχίζουμε την εκπομπή μας, τα δόγματα εγκεκριμένα από των Αποστόλων και των Πρεσβυτέρων στην Πρώτη Αποστολική Εκκλησία του Θεού στα Ιεροσόλυμα. Το θέμα μας είναι η Εκκλησία του Χριστού, είναι ο οίκος του Θεού του Ζώντος, ο στήλος και το εδραίωμα της Εκκλησίας, της αληθείας, είναι η νύμφη του Ιησού Χριστού. Και ιδιαίτερα θα ασχοληθούμε σήμερα με τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου ή καλύτερα με τη χαρισματική ζωή μέσα στην Εκκλησία του Θεού. Αφού μιλήσαμε ότι η είσοδος στη χαρισματική ζωή γίνεται με το βάφτισμα εν Πνεύματι Αγίου και περί το βάφτισμα του Πνεύματος του Αγίου, όπου σημείο ορατό είναι το να μιλήσει ο άνθρωπος γλώσσες και να προφητεύει, και που είναι το χαρακτηριστικό σημείο κάθε πλήρωσης εν Πνεύματι Αγίου, γιατί το βάφτισμα είναι η πρώτη πλήρωση, αλλά από εκεί και πέρα λέει ο Λόγος του Θεού πληρούστε Πνεύματος Αγίου, και πάλι συνεχίζεται η πλήρωση με Πνεύμα Άγιο να έχει το χαρακτηριστικό του να αναλύει ο άνθρωπος ξένες γλώσσες. Εισερχόμεθα λοιπόν τώρα, μπαίνουμε τώρα στην πρώτη επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς Κορινθίους, στο ΙΒ κεφάλαιο και στο 8 εδάφιο. Διότι εις άλλον μεν δίδεται δια πνεύματος λόγος σοφίας, εις άλλον δε λόγος γνώσεως, κατά το αυτό πνεύμα. Ας μείνουμε σε αυτά τα πρώτα δύο χαρακτηριστικά, δύο χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου, το λόγο σοφίας και το λόγο γνώσεως, που έχουν άμεση σχέση με τις διακονίες, καθώς ο Απόστολος Παύλος πρώτα είπε ότι εμένα με έθεσε ο Θεός, με όρισε Απόστολο, κήρυκα και διδάσκαλο των εθνών. Για να είναι κανείς κήρυκας
και διδάσκαλος των εθνών, απαραίτητη προϋπόθεση είναι τούτο να γίνεται, όπως και ο ίδιος ομολογεί, όχι με καταπιστικούς λόγους ανθρωπίνης σοφίας, όχι δηλαδή ένα ανθρώπινο κήρυγμα, μία ομιλία ή μία διάλεξη ανθρώπινη που οπωσδήποτε μπορεί να είναι όμορφη, αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι να γίνεται με το χάρισμα του Πνεύματος του Αγίου, που είναι ο λόγος της σοφίας, που φέρνει σε κατάνοιξη τον άνθρωπο και τον οδηγεί στη σωτηρία, ή με το χάρισμα του λόγου γνώσεως, όπου δίδει στον έχοντα την διακονία του διδασκάλου τη δυνατότητα ο Χριστός δια Πνεύματος Αγίου να λύνει τις απορίες στη ζωή των ανθρώπων και να οδηγεί τον άνθρωπο στην οδό την οποία πρέπει να περπατήσει. Με αυτά τα δύο χαρίσματα λοιπόν ας ξεκινήσουμε, να ασχοληθούμε Σπύρο και Χρήστο. Το χάρισμα λόγο γνώσεως και λόγος σοφίας. Σαφώς βέβαια ο Κύριος πριν φύγει έδωσε αποστολή στους 12 μαθητές και σε όλους τους πιστούς, ώστις πιστέψει και βαπτιστεί, θέλει σωθεί, ώστις απιστήσει θέλει κατακριθεί, υπάγεται σε όλο τον κόσμο και κηρύξατε το Ευαγγέλιο σε όλη την κτήση. Υπάρχει λοιπόν αποστολή του ίδιου του Θεού, του ίδιου του Ιησού Χριστού προς τους μαθητές. Το κήρυγμα βέβαια μπορεί να γίνει, όπως σωστά είπες Γιώργο, με το λόγο σοφίας. Δηλαδή πληστής Πνεύματος Αγίου, το χάρισμα. Βλέπουμε τον Πέτρο σε πολλά σημεία στη Γραφή. Τότε ο Πέτρος, διαβάζω από το Δέλτα 8 των πράξεων, πληστής Πνεύματος Αγίου είπε προς αυτούς. Αφού λοιπόν είχε βαπτιστεί με Πνεύμα Άγιο ο Πέτρος και πληρώθηκε με Πνεύμα Άγιο ο Πέτρος, άρχισε και μίλαγε. Ή την ημέρα της Πεντηκοστής. Μόλις βαπτίστηκε με Πνεύμα Άγιο, έκανε ένα κήρυγμα το οποίο είχε και αποτέλεσμα, είχε και καρπό. Είχε τη σωτηρία και την κατάνοιξη πρώτα των καρδιών των ακουσάντων και μετά τη σωτηρία των ανθρώπων αυτών και την ίδρυση της πρώτης εκκλησίας. Αυτό είναι λοιπόν το πρώτο χαρακτηριστικό, το αποτέλεσμα. Γιατί μία διδασκαλία, μία διάλεξη δεν έχει αποτελέσματα στην καρδιά και στη ζωή του ανθρώπου. Όμως ένα κήρυγμα με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου, με το λόγο της σοφίας, αναγεννάει τον άνθρωπο. Τον αλλάζει την καρδιά του, την ψυχή του και το πνεύμα του. Αυτό είναι. Το βλέπουμε βέβαια και στην επιστολή του Πέτρου, διαβάζω από το πρώτο κεφάλαιο και 12 εδάφιο, εις τους οποίους απεκαλύφθη ότι ουχή δι' αυτούς αλλά δι' ημάς υπηρέτουν αυτά, τα οποία τώρα ανηγγέλθησαν προς εσάς, δια των κηρυξάντων το Ευαγγέλιο εις εσάς εν πνεύματι Αγίο, το αποσταλόντι απ' ουρανού, εις τα οποία επιθυμούσε οι άγγελοι να παρακύψουν. Και βέβαια ο Απόστολος Παύλος, μιλώντας στους Κορινθίους, στο δεύτερο κεφάλαιο και το πρώτο εδάφιο, διαβάζω τα πρώτα 5 εδάφια που βλέπουμε πώς πήγε στους Κορινθίους ο Απόστολος αυτός και πώς κήρυξε σε αυτούς τους ανθρώπους. Και εγώ αδελφοί όταν ήλθον προς εσάς, ήλθον ουχή μη υπεροχή λόγου ή σοφίας, κηρύττων εις εσάς τη μαρτυρία του Θεού. Διότι απεφάσισα να μην εξεύρω μεταξύ σας άλλο τι ημί Ιησού Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο. Και εγώ ήλθον προς εσάς με ασθένεια και με φόβο και με τρόμο πολύ. Και ο λόγος μου και το κήρυγμά μου δεν εγίνοντο με καταπιστικούς λόγους ανθρωπίνης σοφίας, αλλά με απόδειξη πνεύματος και δυνάμεως. Διανένει η πίστη σας ουχή δια της σοφίας των ανθρώπων, αλλά της δυνάμεως του Θεού. Αυτό ήταν όλο το κήρυγμα του Απόστολου Παύλου και όλων βέβαια των ανθρώπων που είχαν το χάρισμα αυτό λόγου σοφίας και του λόγου γνώσεως, που είναι η διδασκαλία. Άρα διόρθωναν τα ελείποντα, απαντούσαν, έλεγχαν, ανέτρεπαν τις καρδιές και τις συνειδήσεις των ανθρώπων. Με το λόγο του Θεού. Πώς το λέει. Γι' αυτό ακριβώς έχουμε τέτοιο παράδειγμα. Έχει επισκεφθεί ο Παύλος στις πράξεις των Αποστόλων την Κύπρο, στο 13ο κεφάλαιο, και έρχεται σε σύγκρουση με έναν μάγο, ο οποίος ανθίστατο στο 8 προς αυτούς ελίμας ο μάγος, ζητώ να αποτρέψει τον Ανθίπατο από της πίστεως. Πλην ο Σάβλος και Παύλος πληστής Πνεύματος Αγίου, αυτό είναι όλο το κλειδί, το πληστής Πνεύματος Αγίου, ατενίσας είπε ο πλήρης παντός δόλου και πας ραδιουργίας ιέ του διαβόλου, εχθρέ πας δικαιοσύνης, δεν θέλεις παύση διαστρέφοντας ευθείας οδούς του Κυρίου. Και τώρα ιδού, χείρ του Κυρίου είναι κατά σου και θέλεις είστε τυφλός, μη βλέπω τον ήλιο μέχρι καιρού. Και παρευθύς έπεσε από αυτόν αμαύρος και σκότος και περιστρεφόμενος συζήτηση χειραγωγός. Προσέξτε τώρα ακριβώς. Στο 12 χωρίο είναι το κλειδί. Τότε ειδών ο Ανθίπατος το γεγονός επίστευσε εκπληττόμενος στη διδαχή του Κυρίου. Δεν ήταν τα επιχειρήματα του Παύλου που πίστηκε, αλλά η διδαχή του Κυρίου αυτή είχε μια εξουσία.
Γι' αυτό ο Κύριος είπε διδάσκον ουχή ως οι Φαρισαίοι, αλλά με εξουσία. Το κατάλαβαν και οι άλλοι. Έτσι λοιπόν ακριβώς η διδασκαλία και το κήρυγμα με το χάρισμα λόγου γνώσεως και ο λόγου σοφίας έχει καταλυτικά αποτελέσματα. Τώρα θέλεις να πεις κάτι άλλο? Λοιπόν, τώρα συνεχίσουμε στο επόμενο χάρισμα που είναι η πίστης δια του αυτού πνεύματος. Η πίστης που έχει ο άνθρωπος θα μπορούσαμε να πούμε πρώτα είναι η φυσική πίστη. Δηλαδή αν ο άνθρωπος ζει χωρίς αυτή την πίστη είναι άρρωστος ψυχολογικά. Δηλαδή είναι οι φοβίες που έχουν οι άνθρωποι. Δεν φοβάται να μπει στο ασανσέρ, φοβάται κλειστοφοβία, φοβάται να μπει στο αεροπλάνο, φοβάται τα μικρόβια, ρυποφοβία, φοβάται τη μόλυνση. Όταν ο άνθρωπος λοιπόν δεν έχει την πίστη να ζήσει, την απλή τη φυσική πίστη, είναι άρρωστος. Πέραν όμως της απλής της φυσικής πίστης δια της οποίας ζει ο άνθρωπος εδώ στη γη, τη φυσική του ζωή, υπάρχει η πίστης η σώζουσα η λεγόμενη. Ξαφνικά έρχεται μία εμπιστοσύνη στον άνθρωπο, από το Θεό είναι, δια της πίστεως λέει η Γραφή γίνεται η σωτηρία, που ο άνθρωπος εμπιστεύεται ένα πρόσωπο, τον Ιησού Χριστό και τα λόγια του. Αποτέλεσμα επικαλείται το όνομα του Χριστού, τον οποίο πιστεύει ότι πέθανε για τις αμαρτίες του ανθρώπου και αναστήθηκε για τη δικαιοσύνη του ανθρώπου. Πιστεύει δηλαδή ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ζωντανός, τον ακούει όταν του μιλάει, φωνάζει «Χριστέ μου σώσε με», και εκεί επεμβαίνει ο Χριστός με το λόγο του και με το Πνεύμα το Άγιο και τον αναγεννάει τον άνθρωπο. Πέραν της πίστης αυτής υπάρχει η πίστη που είναι ο καρπός του Πνεύματος του Αγίου. Όταν αναγεννηθεί ο άνθρωπος, τότε πραγματικά τότε γίνεται ένα ωραίο μεγάλο θαύμα, ότι ο άνθρωπος αποκτά την πίστη του Θεού πια. Πιστεύει, εμπιστεύεται. Από μόνο του είναι καρπός του Πνεύματος του Αγίου. Από μυστήριο το Πνεύμα το Άγιο που τον αναγεννάει του δίνει αυτή την πίστη. Να εμπιστεύεται το Θεό. Και τέλος είναι το χάρισμα της πίστης, η πίστη του Θεού, όπου εκεί τα πράγματα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Και τη λέει η Γραφή, αν έχετε πίστη Θεού, τότε και στη Σικιά μπορείτε να πείτε ξεριζώσου από εδώ που είσαι και πέσε στη θάλασσα και θα πέσει, και στο βουνό να του πει σήκω και πέσε στη θάλασσα και θα πέσει. Όμως ας δούμε τα περί πίστεως, αγαπητέ Σπύρο, μέσα από το Λόγο του Θεού μας. Αν πάμε στο κατά Μάρκο Ευαγγέλιο στο ΙΑ κεφάλαιο, είναι ακριβώς αυτό που είπε στο τέλος Γιώργο για την πίστη του Θεού. Διαβάζω από το ΙΑ κεφάλαιο λοιπόν και το 22 εδάφιο, αφού ο Χριστός έχει ήδη δώσει εντολή στη Σικιά και έχει ξεραθεί, λέει στο 22, και αποκριθείς ο Ιησούς λέγει προς αυτούς, έχετε πίστη Θεού. Μιλάει για αυτήν ακριβώς την πίστη που ανέφερες προηγουμένως. Διότι αληθώς σας λέγω ότι ως της είπε προς το όρος τούτου σηκώθητη και ρίφθητη στη θάλασσα και δεν διστάσει εν την καρδία αυτού, αλλά πιστεύσει ότι εκείνα τα οποία λέγει γίνονται, θέλει γίνει σε αυτόν ό,τι αν είπε. Είναι ακριβώς αυτό το χάρισμα, δηλαδή της πίστης που βλέπουμε στα χαρίσματα μέσα του Πνεύματος του Αγίου. Σαφώς η πίστη ισόζουσα που ανέφερες Γιώργο έχει να κάνει με το πρόσωπο των Ιησού Χριστό και ιδιαίτερα με τα λόγια του που δεν είναι άλλα από το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού. Γιατί λέει ο Λόγος του Θεού σε κάποιο σημείο στους Κορινθίους, αν θυμάμαι καλά, ότι πιστεύοντες εις το Ευαγγέλιο και μένοντες στο Ευαγγέλιο έχουμε την ζωή την αιώνια, έχουμε τη σωτηρία των ψυχών μας. Η πίστη μας λοιπόν στο Λόγο του Θεού, που δεν είναι άλλος από το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, είναι αυτή που θα μας φέρει και ως το τέλος στην Βασιλεία των Ουρανών. Διαβάζω το 15 εδάφιο και είπε προς αυτούς, υπάγετε εις όλο τον κόσμο και κηρύξατε το Ευαγγέλιο εις όλη την κτήση, ως της πιστέψει και βαπτιστεί θέλει σωθεί. Ως της όμως απιστήσει θέλει κατακριθεί. Σαφώς η πίστη στο κήρυγμα του Ευαγγελίου, στο Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού, που δεν είναι άλλη από τη σώζουσα πίστη. Εδώ θα πρέπει να περιγράψουμε, να μην προχωρήσουμε λίγο χωρίς να το αναφέρουμε, την αναφορά του Αποστόλου Παύλου στην επιστολή προς Εβραίους για την πίστη, όπου περιγράφει πίστης είναι ελπιζομένων υπόστασης, που σημαίνει σιγουριά, είναι ελπιζομένων υπόστασης, σιγουριά αυτών που ελπίζουν στον Ιησού Χριστό. Έχουν μια σιγουριά μέσα τους, αυτή είναι η πίστη, και πρώτον για το πρόσωπο του Ιησού Χριστού και δεύτερον για τα λόγια του Χριστού. Πίστης δεν είναι να πιστέψει κάποιος σε κάποιον ή σε κάτι ή σε κάποια κατάσταση ότι είναι αληθινή. Πίστης είναι να εμπιστευθεί ένας άνθρωπος, αυτή είναι η πίστη ισόζουσα, η ελπιζομένων υπόστασης, η πίστη ισόζουσα, η σιγουριά των ελπιζομένων, των ανθρώπων που ελπίζουν σε ένα πρόσωπο στον Ιησού Χριστό.
Και δεύτερο χαρακτηριστικό, και πραγμάτων έλεγχος ουβλεπομένων, που σημαίνει η βεβαιότητα που έχει ο πιστεύων, ο άνθρωπος που έχει αυτή την πίστη, που είναι τη σώζουσα, που είναι και ο καρπός του Πνεύματος του Αγίου, εν τέλει η σιγουριά που έχει ο ένας άνθρωπος σε πράγματα που δεν βλέπει ότι είναι κάτω από τον έλεγχό του. Δηλαδή δεν βλέπουμε ότι ο Ιησούς Χριστός τώρα είναι εδώ δίπλα μας, όμως είναι. Ή όπως λέει η Γραφή, ο Ιησούς Χριστός διέρχεται μέσω των 7 λιχνιών των χρυσών ανάμεσα στις εκκλησίες. Ή ότι ο Ιησούς Χριστός είναι πάντοτε και κατοικεί μέσα μας. Ο Πατέρας, ο Υιός, δια Πνεύματος Αγίου. Αυτά δεν τα βλέπουμε, αλλά ο πιστός έχει αυτή τη σιγουριά, τη βεβαιότητα μέσα του και τα ελέγχει αυτά μέσα από το Λόγο του Θεού, ότι είναι αληθινά και πέραν πάσης αμφιβολίας. Αυτή λοιπόν είναι η πίστη. Όμως αυτό δεν είναι το χάρισμα της πίστεως. Το χάρισμα, όπως είπαμε, της πίστεως είναι η πίστη του Θεού, όπου ο άνθρωπος λέει και γίνεται. Ό,τι πει, εάν έχετε πίστη Θεού, ό,τι αν ζητήσετε από τον Πατέρα σας στον ουράνιο θα γίνει. Ό,τι αν πείτε θα γίνει. Όμως θέλω, αν μπορείς Χρήστο, να αναφερθούμε λίγο στην νοοτροπία και στην λογική, αλλά και στην πρακτική της αρχαίας Εκκλησίας επάνω στα θέματα της πίστεως και ιδιαίτερα του χαρίσματος, αν έχεις κάτι να μας πεις. Θεωρούσαν ότι για να φτάσει κάποιος σε αυτό το μέτρο πρέπει να ακολουθήσει ένα δρόμο, μία διαδικασία. Γιατί η πίστη είναι κάτι το οποίο αυξάνεται, βέβαια, μειώνεται, πεθαίνει, ανασταίνεται. Γιατί πίστη είναι ακριβώς αυτό που είπατε, εμπιστοσύνη. Αυτό θα πει πίστης. Τράπεζα πίστεως που διαβάζουμε, ακούμε, θα πει τράπεζα εμπιστοσύνης. Αυτό το τονίζουμε. Η εμπιστοσύνη λοιπόν προς τον Θεό, μέσα από τη μελέτη, από τα βιώματα, από τις εμπειρίες, από τη γνώση που αυξάνει παράλληλα. Έτσι λοιπόν το έχεις πιο πολύ εμπιστοσύνη. Έρχεται ένας και σου λέει, σε παρακαλώ υπέγραψα να πάρω ένα δάνειο 20.000 ευρώ. Αυτό θα το κάνεις μόνο για 2 άτομα, για 3, γιατί είναι θέμα εμπιστοσύνης. Ο Θεός λοιπόν για να εμπιστευτεί τον καθέναν είναι προϊόν μιας διαδικασίας. Δεν εμπιστεύεται κάποιον τόσο εύκολα σε τέτοια επίπεδα. Γιατί η πατέρα της Εκκλησίας δεν εμπιστεύεται τόσο εύκολα ώστε να του δώσει το χάρισμα της πίστης. Να φτάσει εκεί πέρα. Γιατί οι πατέρες της Εκκλησίας είπαν ένα χαρακτηριστικό δρόμο. Ο Θεός ξεκινάει με μικρά. Προσευχήθηκα να βρω μια δουλειά και η χάρις του Θεού μου απάντησε. Ζήτησα ένα απλό πράγμα, να βρω κι εγώ μια κοπέλα, λέει ένας νέος άνθρωπος, και αποκατεστάται. Συνέχεια σε πάει στα μεγάλα. Όταν οι άνθρωποι πετύχουν τα μεγάλα, πραγματικά ο Θεός κάνει μια φοβερή ενέργεια, τότε έρχεται η αλαζονία. Ακριβώς. Αυτό είναι το πολύ επικίνδυνο. Ειδικά όταν πετύχεις τα μεγάλα. Εάν όμως σταθείς ταπεινός στα μεγάλα, οι πατέρες της Εκκλησίας είπαν θα σε πάει αμέσως μετά στα αδύνατα. Γι' αυτό ακριβώς αυτοί που πετυχαίνουν τα μεγάλα καταστρέφονται. Πράγματι αγωνίστηκαν άνθρωποι που φτιάξαν μια εκκλησία, άνθρωποι που κάναν μεγάλα, οι μεγάλες ιεραποστολές και μεγάλα ενέργειες, και ο Θεός απάντησε στην προσευχή της και θεραπεύτηκε άνθρωπος. Εκεί είναι η δυσκολία, δεν μπορείς να πας στα αδύνατα, ακριβώς γιατί θα έρθει αυτό το πρόβλημα. Πρέπει ο άνθρωπος να φερθεί ταπεινά, να καταλάβει την αδυναμία του. Γι' αυτό βλέπουμε οι Απόστολοι πώς συνεχώς μιλάνε. Μόλις θεραπεύτηκε ο ασθενής στην ωραία πύλη εκεί στις πράξεις, δεν έγινε εξηδίαση, μόνο ευσεβίας ο Πέτρος αμέσως. Γι' αυτό και τους πήγαινε στα αδύνατα. Και εκείνο που πρέπει επίσης να πούμε είναι η νοοτροπία της αρχαίας, όπως της πρώτης αλλά και της αρχαίας Εκκλησίας. Το κύριο χαρακτηριστικό της νοοτροπίας ήταν η ταπείνωση. Αν κάτι φοβόντουσαν ήταν η υπερηφάνεια. Γιατί η βάση του χριστιανισμού, δίδαξαν, είναι η ταπεινοφροσύνη. Εάν βρισκόμαστε εμείς σήμερα εδώ πέρα και όλοι όσοι ακούνε βρέθηκαν γιατί όταν κάποιος τους μίλησε, τους έδωσε μια κασέτα, τους είπε άκουσε το Word of God, έκατσε και το έκανε. Δεν είπε τα ξέρω όλα. Γι' αυτό η βάση του χριστιανισμού είναι η ταπεινοφροσύνη. Τι γίνεται όμως, αν δεν συνεχίζει ο άλλος να είναι ταπεινός και αποβάλει τη μαθητική ιδιότητα και πει εγώ τελείωσα γιατρός το 80 αλλά δεν ξαναπάω σε σεμινάρια ιατρικά, δεν ξαναπαρακολουθώ τίποτε, δεν θα εξελιχθεί. Έτσι. Βέβαια το πόσο εύκολα ο άνθρωπος υπερηφανεύεται μπορούμε να το διακρίνουμε και από αυτόν τον ίδιο τον Απόστολο Παύλο, ο οποίος αναφέρεται ότι δια να μη υπεραίρομαι δια την υπερβολή των αποκαλύψεων
μη εδόθη από το Θεό σκόλοψη στη σάρκα, άγγελος Σατάν τι αναμεραπίζει, τι να μην υπεραίρομαι. Φοβερό. Δηλαδή αν ο Απόστολος Παύλος κινδύνευε και ο Θεός για να τον κρατήσει ταπεινό, του έδωσε τέτοιο σκόλοπα, άγγελος Σατάν να μεραπίζει, λέει. Σκέψου πόσο σοβαρό πράγμα είναι. Δηλαδή ο Απόστολος Παύλος, αν στον Απόστολο Παύλο δεν επενέβαινε ο Θεός να τον κρατήσει χαμηλά, θα χάνει την αιώνια ζωή. Και πήγε, λέει, στο Θεό και λέει, σε παρακαλώ, θεράπευσε με. Μια φορά δεν το απάντησε ο Θεός. Θεράπευσε με, δεύτερη φορά δεν το απάντησε ο Θεός. Τρίτη φορά έρχεται ο Θεός και του λέει, αρκείσαι η χάρη μου. Μην μου ζητάς να σε θεραπεύσω. Σε σένα φτάνει η χάρη που έχεις, η δική μου. Δηλαδή και αυτή η ταλαιπωρία σου και η δικαιοσύνη, η δοκιμασία σου είναι χάρη δική μου. Είναι φοβερό να το διανοηθούμε και να φοβηθούμε το Θεό, πόσο εύκολα η καρδιά του ανθρώπου που είναι απατηλή, υπερπάντα και σφόδρα διεθαρμένη μπορεί να υπαρθεί. Ειδικά όταν πετύχει. Ειδικά όταν τον ευλογήσει ο Θεός. Τι επιτύχει, δεν μπορεί να πετύχει ο άνθρωπος. Αυτό λέει, μάλιστα, αν θες να το διαβάσουμε κιόλας στην επιστολή προς Κορινθίους, στη δεύτερη, λέει, τα όπλα ημών δεν είναι, του πολέμου ημών δεν είναι σαρκικά, αλλά είναι δυνατά συν Θεό προς καθαίρεση χειρομάτων. Δηλαδή, εμείς δεν έχουμε ικανότητα ανθρώπινη για να πετύχουμε, αλλά αν βρούμε χάρη από το Θεό, αν ο Θεός μας ευλογήσει, ο επόμενος κίνδυνος είναι ο κάθε άνθρωπος να φουσκώσει. Γιατί εγώ είμαι. Ενώ ο Απόστολος Παύλος λέει, όχι εγώ, αλλά η χάρη του Χριστού. Γι' αυτό ακριβώς το τονίζουν, αυτό τον κίνδυνο συνεχώς, και πρέπει να τον τονίζουμε και εμείς στον εαυτό μας. Όταν διαβάζουμε τις επιστολές του Ιγνατίου που γράφηκαν γύρω στο 113 μετά Χριστόν και πάει ο Ιγνάτιος να μαρτυρήσει στη Ρώμη, που είναι επίσκοπος της Αντιοχίας, που είναι η κεντρική εκκλησία μετά την καταστροφή της Ιερουσαλήμ, η Αντιόχεια έγινε η κεντρική εκκλησία της Οικουμένης, γι' αυτό ονομάζεται Πατριαρχείο. Ενώ λοιπόν είναι ο πρώτος στη τάξη επίσκοπος σε όλη την Οικουμένη, πρόκειται να μαρτυρήσει, τι λέει, σας παρακαλώ, προσευχηθείτε μαζί. Γιατί? Γιατί η επιθυμία μου είναι να μαρτυρήσω και να δείσω από αυτόν τον κόσμο και να ανατείλω στην αγκαλιά του Χριστού. Αλλά, ενώ είναι 100 χρονών πλέον, φοβάμαι. Μην τυχώς με έχει πιάσει κάποια έπαρση και χωρίς να το θέλω και θέλω να μοιάσω εις τους Αποστόλους. Ενώ το θεωρείς δεδομένο, θα γίνει μάρτυρας, θα δοξαστεί ο Θεός. Όλα αυτά και η φοβία. Προσεύχεστε, μην τυχόν αθέλητα με έχει πιάσει κάποια έπαρση και θέλω να μοιάσω στους Αποστόλους. Αυτή είναι η νοοτροπία της αρχαίας Εκκλησίας. Ταπείνωση, ο φόβος της περηφάνειας. Και εμείς εκεί δεν έχουμε δώσει, οι άνθρωποι τώρα στα χρόνια μας δεν έχουμε δώσει τόση μεγάλη σημασία σε αυτόν τον κίνδυνο. Βέβαια τον λέμε, βέβαια τον κηρύττουμε, βέβαια τον ακούμε, αλλά άλλο να φοβούμεθα το Θεό επάνω σε αυτό. Ο Θεός να μας βοηθάει απάνω σε αυτό το θέμα. Πριν προχωρήσουμε στο επόμενο χάρισμα, δεν θα ήθελα να ξεχάσουμε αυτό που αναφέρεται στον Απόστολο Ιάκωβο, ότι η πίστη χωρίς έργα είναι νεκρά. Και μάλιστα αναφέρεται ο ίδιος ο Απόστολος Ιάκωβος, δείξε μου την πίστη σου από τα έργα σου και εγώ θα σου δείξω από τα έργα μου την πίστη μου. Δηλαδή είναι πάρα πολύ σοβαρό να συνδυάζεται η πίστη με έργα πίστεως. Εάν η πίστη δεν έχει έργα, δεν γεννά, είναι νεκρά, είναι σαν να μην υπάρχει. Άρα είναι άχρηστη. Πιστεύω αλλά δεν κάνω τίποτα. Πιστεύω και εργάζομαι. Αυτό ακριβώς που θέλει ο Θεός μέσα στο Ευαγγέλιο του Χριστού. Έχω αποτέλεσμα, έχω καρπό, έχω ζωή χριστιανική. Πάνω σε αυτό θα ήθελες κάτι, Χρήστο, να μας πεις, Σπύρο, πάνω στα έργα της πίστης, τα οποία βεβαίως πρέπει να τονίσουμε δεν έχουν σχέση με τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου που είναι η πίστη. Είναι με την πίστη της Όζα, με την πίστη που είναι ο καρπός του Πνεύματος του Αγίου, με την πίστη τη χριστιανική. Κι όμως και τα χαρίσματα, αν κάποιος δεν τα εργαστεί, δεν μπορούν να εξελιχθούν. Βέβαια, πολύ σωστό. Δηλαδή, ακριβώς αυτή η συνεχή συνεργεία είναι που αυξάνει τον άνθρωπο. Μπορεί κάποιος να έλαβε κάποτε ένα χάρισμα. Εάν αυτό δεν το καλλιεργήσει, δεν το εργαστεί, δεν πρόκειται να εξελιχθεί ποτέ. Αυτοί οι Απόστολοι, οι Άγιοι, όλοι αυτοί εργάστηκαν αυτό το λίγο το οποίο είχαν και εξελιχθήκε. Στον Τιμόθεο δεν το λέει αυτό ο Απόστολος Παύλος? Λέει στον Τιμόθεο, το χάρισμα το οποίο είναι εν σοι εργάζου, πώς το λέει ακριβώς? Στο Δέλτα 14. Στο Δέλτα κεφάλαιο, διάβασε το Σπύρο μου.
μία μέλη το χάρισμα το οποίο είναι εν σύ, το οποίο εδόθη εισέ διαπροφητείας μεταπιθέσεως των χειρών του πρεσβυτερίου. Μία μέλη να εργάζεσαι το χάρισμα. Εδώ βέβαια έχει να κάνει πάρα πολύ καθαρά η παραβολή του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού των ταλάντων, όπου φώναξε έναν, του έδωσε 5 τάλαντα και του είπε εργάσου, τον άλλον 2 τάλαντα. Αυτά τα τάλαντα δεν μπορεί να είναι άλλα από τις διακονίες και τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου, τα οποία ο άνθρωπος πρέπει να εργάζεται για να έχει καρπό, γιατί χωρίς καρπό δεν θα εισέλθει στη Βασιλεία των Ουρανών. Αν δεν έχουμε να προσθέσουμε τίποτα άλλο, θα συνεχίσουμε, έχουμε να προσθέσουμε κάτι άλλο. Θα συνεχίσουμε τα επόμενα 2 χαρίσματα, που είναι τα χαρίσματα των ιαμάτων, και οι ενέργειες θαυμάτων είναι 2 από τα μείζωνα χαρίσματα, τα οποία δίδονται για την ευεργεσία των ανθρώπων. Δηλαδή ενεργεί ο Θεός δια των χειρών των Αποστόλων, δια των ανθρώπων που έχουν τη διακονία και τα χαρίσματα αυτά, ώστε να ελευθερώνει τον άνθρωπο από θλίψεις, από ασθένειες, από διάβολο και σατανά και οποιασδήποτε άλλες αντιξότητες, είτε φυσικές είτε πνευματικές. Και εδώ ακριβώς είναι η διαφορά της αρχαίας Εκκλησίας από σύγχρονες αντιλήψεις. Στην αρχαία Εκκλησία το θαύμα, το οποίο ο Χριστός έκανε και στη συνέχεια οι χαρισματούχοι, οι Απόστολοι, οι Άγιοι, είναι προϊόν φιλανθρωπίας και όχι πολιτικής. Έτσι, πολύ ωραία. Δηλαδή ο άνθρωπος, ο Θεός αγάπησε τον άνθρωπο και τον θεράπευσε, και βέβαια άμα ρίξεις μέσα στη θάλασσα μια πέτρα θα γίνουν κυματισμοί. Γι' αυτό είπε ο κύριος, μην πείτε σε κανέναν τίποτα, και εκείνος το είπε σε όλους στο χωριό όταν πήγε. Δεν γίνεται το θαύμα χάρη να γίνουν τα θαύματα για να πιστέψουν οι άνθρωποι. Δεν είναι θαυματοποιός ο Χριστός. Ακριβώς. Είναι ελεήμων. Γι' αυτό προσδιορίσε να σώσει την οικουμένη δια της μορίας του κηρύγματος. Έτσι. Επειδή ένα θαύμα χωρίς την ανάλογη αξία, κατανόηση, αντίληψη δεν μπορεί να βοηθήσει τίποτε. Το θαύμα έρχεται και επιβεβαιώνει τη διδασκαλία, δεν προηγείται. Εάν θεωρήσουμε βέβαια ότι ο Ιησούς Χριστός είχε όλα τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου, που οπωσδήποτε θα είχε και τα χαρίσματα των ιαμάτων και τις ενέργειες των θαυμάτων, και πάμε στην επίσκεψη του Κυρίου μας στο χωριό του, όπου οι άνθρωποι δεν πίστεψαν, εκεί διαπιστώνουμε ότι τα χαρίσματα δεν έχουν αποτέλεσμα σε απίστους. Και είναι φοβερό αυτό. Λέει, δεν επίστεψε κανείς τα λόγια του Χριστού, γι' αυτό λίγοι άνθρωποι θεραπεύτηκαν. Ενώ πολύ αργότερα όταν ο Απόστολος Πέτρος, που είχε το χάρισμα των ιαμάτων και τις ενέργειες των θαυμάτων πιθανόν, περπατούσε, με τη σκιά του θεραπεύονταν όλοι. Γιατί πήγαιναν να θεραπευθούν, πήγαιναν με πίστη να πάρουν θεραπεία από το Θεό. Δηλαδή τα χαρίσματα ενεργούν του Θεού, αλλά στους πιστεύοντας. Αν δεν πιστεύει ο άλλος ο άνθρωπος, δεν πρέπει να γίνει τίποτα. Γι' αυτό και ο Πέτρος στην ωραία πύλη του λέει, κοίταξε προς εμένα και ειδών την πίστη. Έτσι. Δεν γίνεται, γιατί υπάρχει συνεχώς. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει ανταπόκριση. Πρέπει να υπάρχει ανταπόκριση πίστεως από τον πιστό, για να ενεργηθούν τα χαρίσματα ιαμάτων και θαυμάτων από τους χαρισματούχους. Πρέπει να πούμε όμως εδώ πέρα ότι οι χαρισματούχοι δεν αποτυγχάνουν ποτέ. Έτσι. Γιατί εγώ σπούδασα στην Αμερική και είδα αυτό το τρίκ, οι διάφοροι θεραπευτές. Εγώ λέω, έχω το χάρισμα, αν είχες εσύ πίστη θα γινόταν, εσύ δεν έχεις. Όχι. Στην μία περίπτωση ο Χριστός θεράπευσε κάποιον ο οποίος είπε, Κύριε, πιστεύω, βοήθαμε στην απιστία μου. Άραγε του συμπλήρωσε. Στην άλλη περίπτωση ο νεκρός δεν μπορεί να εξασκήσει πίστη. Πρέπει αυτός ο οποίος έχει το χάρισμα να εξασκήσει όλη την πίστη για τον νεκρό ή αυτός που έχει χάσει τις αισθήσεις του. Έτσι λοιπόν δεν αποτυχάνουν ποτέ, γιατί είτε με τη δική τους πίστη συμπληρώνουν, είτε η δική τους πίστη κάνει όλο το έργο, είτε απλώς η πίστη του άλλου έρχεται σαν επιβεβαίωση. Γι' αυτό υπάρχουν διαφορετικά στάδια, αλλά ποτέ δεν αποτυχάνουν. Στον παραλυτικό, ας πούμε, ο Κύριος Ιησούς Χριστός, λέει η Γραφή, ειδών την πίστη των 4 εθεράπευσε τον παραλυτικό. Ακριβώς. Του υπάρουν τον κρεβατό και περπάτη. Ακριβώς. Άραγε λοιπόν υπάρχει περίπτωση η πίστη του ανθρώπου, την οποία έχει, να την ξεκλειδώσει αυτός που έχει το χάρισμα. Υπάρχει πίστη, την λίγη πίστη την οποία έχει, να τη συμπληρώσει, και υπάρχει και η πίστη να μην έχει τίποτα άλλος, γιατί είναι πεθαμένος, γιατί είναι κατάπτωτος, γιατί έχει χάσει τα σφρένας, οτιδήποτε, που είναι η δική του πίστη αυτού που εξασκεί κατά πάντα. Γι' αυτό και δεν αποτυχάνουν ποτέ, δεν μπορούμε να δικαιολογήσουμε ότι πήγε και δεν πέτυχε.
Βλέπουμε μέσα από τη Γραφή τον ίδιο τον Ιησού Χριστό, ο οποίος μετά την ανάληψη και αφού έδωσε την αποστολή στους μαθητές του, διαβάζω από το κατά Μάρκο Ευαγγέλιο ΙΣ 20, εκείνοι δε εξελθόντες εκήρυξαν πανταχού, συνεργούντος του Κυρίου και βεβαιούντος το κήρυγμα δια των επακολουθούν των θαυμάτων. Σαφώς είναι αυτό που είπατε προηγουμένως, ότι ακολουθούν τα θαύματα το κήρυγμα του λόγου. Όμως τους Γαλάτας, για να συμπληρώσω και αυτό που αναφέρατε προηγουμένως, λέει στο 3ο κεφάλαιο και 4 εδάφιο στους Γαλάτες ο Απόστολος Παύλος, εις μάτιν επάσατε τόσα. Αν μόνο εις μάτιν. Εκείνος λοιπόν, ο Θεός δηλαδή, ως της χορηγεί σε εσάς το πνεύμα και ενεργεί θαύματα μεταξύ σας, εξ έργων νόμου κάνει ταύτα ή εξακούεις πίστεως. Σαφώς δηλαδή τα θαύματα τα οποία ενεργούνται είναι από το Θεό, μέσα από τα χαρίσματα και τους χαρισματικούς ανθρώπους του Θεού, αλλά εξακούεις πίστεως, όπως αναφέρει. Βέβαια, γιατί όλοι αυτοί που πήγανε στον Χριστό, δεν τους έκανε ο Χριστός καλά επειδή ήταν Άγιοι, ούτε επειδή ετήρησαν κατά πάντα τον νόμο. Σαφώς. Που πήγε η Εμποραούσα, που πήγαν, η φιλανθρωπία του Θεού ήταν. Το έλεος του Θεού. Το έλεος του Θεού. Έτσι. Να συνεχίσουμε με τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου. Πάμε στις διακρίσεις των πνευμάτων. Εδώ είναι ένα ωραίο μείζον χάρισμα, η διάκριση των πνευμάτων. Θα ήθελες, Σπύρο, να αναφερθείς λίγο στο Λόγο του Θεού. Θα ήθελα να διαβάσουμε από την επιστολή του Ιωάννη, την 1η και το 4ο κεφάλαιο και το 1ο εδάφιο. Αγαπητοί, μην πιστεύετε εις παν πνεύμα, αλλά δοκιμάζετε τα πνεύματα αν είναι εκ του Θεού, διότι πολλοί ψευδοπροφήτε εξήλθον εις τον κόσμο. Εκ τούτου γνωρίζετε το πνεύμα του Θεού, παν πνεύμα το οποίο ομολογεί του Ιησούς Χριστός ήλθε εις αρκή είναι εκ του Θεού. Και παν πνεύμα το οποίο δεν ομολογεί του Ιησούς Χριστός ήλθε εις αρκή δεν είναι εκ του Θεού, και τούτο είναι το πνεύμα του Αντιχρίστου. Σαφώς δίνεται εντολή μέσα από το Λόγο του Θεού, δοκιμάζετε τα πνεύματα αν είναι εκ του Θεού. Πέραν λοιπόν αυτού υπάρχει το χάρισμα του ανθρώπου ο οποίος μπορεί να διακρίνει είτε το πνεύμα, αν είναι πνεύμα πονηρό ή πνεύμα Άγιο, είτε τους ανθρώπους αν έχουν πνεύμα πονηρό ή αγαθοσύνη, ή ακόμη και τους ανθρώπους αν έρχονται με ειλικρινή διάθεση ή με υποκρισία. Είναι πολύ ωραίο χάρισμα. Δεν ξέρω όμως τώρα πώς λειτουργούσε στην αρχαία Εκκλησία αυτό το χάρισμα, Χριστό. Θεωρούσαν οι πατέρες πνευματικής ζωής ότι αυτό είναι το μεγαλύτερο από όλα τα χαρίσματα. Το μεγαλύτερο. Ναι, γιατί ελέγχει τη γνησιότητα όλων των υπολείπων. Όλων των υπολείπων χαρισμάτων. Βέβαια. Κάποιος όταν έχει ένα τέτοιο χάρισμα διακρίσεως μπορεί να πει ότι όχι. Δεν συνέβη για αυτό το λόγο. Ή ο άνθρωπος αυτός έχει ένα πονηρό σκοπό. Ή ο άνθρωπος αυτός είναι θαυματοποιός. Ή ο άνθρωπος αυτός απατά. Γι' αυτό είναι πολύ σοβαρό. Σημασία όμως για μας έχει, και πρέπει να το τονίσουμε, ότι όλοι οι άνθρωποι αυτοί που έφτασαν μέχρι αυτό το σημείο πέρασαν μέσα από κρυσάρα, μέσα από δοκιμασία. Για να αποκτήσουν. Για να φτάσουν εκεί. Αυτό είναι το οποίο πρέπει να μας μείνει και να κατανοήσουμε. Δεν έγιναν σε ένα βράδυ ούτε σε ένα απόγευμα. Δηλαδή ο Παύλος τον συναντάμε στις Γαλάτες, είναι ένας κήρυκας. Άκουγαν ότι οπότε διώκουν, τώρα κηρύττει. Στο επόμενο στάδιο που τον συναντάμε είναι δάσκαλος ή προφήτης, ή και τα δύο. Μέσα από την τάξη των δασκάλων και προφητών γίνεται Απόστολος. Βλέπουμε μία μετεξέλιξη συνεχή. Ότι από τις τάξεις των δασκάλων και προφητών παίρνει τους Αποστόλους. Δεν έγιναν σε ένα βράδυ. Γι' αυτό λέει στην Θεσσαλονικής, στο 2ο κεφάλαιο, στο 3ο χωρίο, η προτροπή ημών Θεσσαλονικής δεν είναι το εκπλάνης, ουδέ εξακαθαρσίας, ουδέ μεταδόλου. Θέλουμε να σας φάμε τα λεφτά, είμαστε φαντασμένοι και ήρθαμε τώρα στη Θεσσαλονίκη να σας κηρύξουμε το Ευαγγέλιο. Αλλά καθώς εδοκιμάστημεν υπό του Θεού, για να εμπιστευτούμε το Ευαγγέλιο, ούτε να λέμε. Πως μας δοκίμασε. Έτσι ακριβώς λέμε, και όχι απλώς εδοκιμάστημεν, ουχή ως αρέσκονται στους ανθρώπους, αλλά εις τον Θεόν, τον δοκιμάζοντα τα καρδίας ημών συνεχώς. Άραγε βρίσκονται, εδοκιμάστηκαν για να φτάσουν σε αυτό το επίπεδο και είναι και σε συνεχή δοκιμασία η καρδιά τους. Και αυτό ισχύει βέβαια για όλους τους χριστιανούς, πόσο μάλλον για τους εργάτες, για τους δούλους, για τους έχοντες διακονία. Χάρισμα διακρίσεως θα μπορούσαμε να πούμε τυχαίο ο Απόστολος Πέτρος στην περίπτωση του Ανανία και της Σαπφύρας. Σωστά. Όπου δεν ήξερε την πονηριά του Ανανία και της Σαπφύρας ότι είχαν αποφασίσει, ενώ πούλησαν κάποιο χωράφι για τόσο να πούν λιγότερο, ώστε να έχουν και την εκτίμηση των Αποστόλων και να έχουν και την τσέπη τους γεμάτη. Αυτό όμως δεν άρεσε καθόλου στο Θεό
Και ο Θεός το αποκάλυψε και ο Πέτρος το κατάλαβε μέσα από αυτό το χάρισμα της διακρίσεως των πνευμάτων. Σωστά. Γι' αυτό και είπε, όταν πλησίασαν, λέει ο Πέτρος προς τον Ανανία, «Ανανία, γιατί εγέμισον ο σατανάς την καρδιά σου, ώστε να ψευστήσεις το Πνεύμα το Άγιον και να κρατήσεις από τις τιμής του αγρού», κλπ. Άρα λοιπόν το χάρισμα της διακρίσεως πραγματικά είναι, όπως το έλεγε και η Αρχαία Εκκλησία, ένα από τα μεγαλύτερα ή το μεγαλύτερο χάρισμα, γιατί μέσα από αυτό ελέγχεις τη γνησιότητα και των λοιπόν χαρισμάτων και των ανθρώπων, των εργατών όπως φαίνονται, αλλά και όλων των χριστιανών. Είναι πολύ σοβαρό χάρισμα. Ακόμη και των Αποστόλων. Βέβαια. Γι' αυτό λέει στην Αποκάλυψη, στην Εκκλησία της Εφέσου, μπράβο, εδοκίμασας τους λέγοντας ότι είναι Απόστολοι και δεν είναι, και έβρες αυτούς ψευδείς. Έρχεται κάποιος δηλαδή και σου λέει είμαι διδάσκαλος, είμαι προφήτης, είμαι, και βέβαια λέει ο Χριστός εκεί πάρα πολύ ωραία ότι από τον καρπό φαίνεται το έτρο. Αλλά ο καρπός είναι θέμα χρόνου. Ενώ το χάρισμα διακρίσεως σε προφυλάσσει από τώρα. Σου λέει πρόσεξε, ο άνθρωπος είναι υποκριτής, είναι λύκος. Θα ήθελα εδώ να κάνουμε και πάλι ένα μικρό διάλειμμα. Θα συνεχίσουμε σήμερα με την εκπομπή μας, να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα και σε λίγο να συνεχίσουμε με τα επόμενα 3 χαρίσματα που είναι επίσης σημαντικά: προφητεία, είδη γλωσσών και ερμηνεία γλωσσών.
Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, συνεχίζουμε τη σημερινή μας εκπομπή που αναφερόμεθα στα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου και θα αναφερθούμε στα τρία τελευταία, όπως εγώ τα έχω αφήσει τουλάχιστον: προφητεία, είδη γλωσσών και ερμηνεία γλωσσών. Είναι τα τρία χαρίσματα τα προφητικά, τα οποία ενεργούν μέσα στην Εκκλησία, είτε από προφητεύοντες είτε από τη διακονία του προφήτου. Σπύρο, θα θέλαμε λοιπόν να ασχοληθούμε λίγο, να διαβάσουμε λίγο για την προφητεία, για τα είδη γλωσσών και για την ερμηνεία γλωσσών, που και τα τρία έχουν το ίδιο στόχο, τον ίδιο σκοπό, το να στέλνει ο Θεός την φωνή του, τη φωνή του Πνεύματος του Αγίου μέσα στην Εκκλησία ή στη ζωή των χριστιανών. Ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός, όταν μιλούσε στους μαθητές για τον Παράκλητο και το Πνεύμα το Άγιο, διαβάζω από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο και ΙΣ κεφάλαιο, όταν δε έλθει εκείνος το Πνεύμα της αληθείας, θέλει σας οδηγήσει πάσα την αλήθεια, διότι δεν θέλει λαλήσει αφ' αυτού, αλλά όσον ακούσει θέλει λαλήσει και θέλει σας αναγγείλει τα μέλλοντα. Αυτό είναι. Μιλάμε λοιπόν ότι μιλάει για τα μέλλοντα, ότι το Πνεύμα το Άγιο μέσα από τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου θα μας οδηγήσει σε όλη την αλήθεια και θα λαληθούν και τα μέλλοντα. Και βλέπουμε ότι στις πράξεις των Αποστόλων, όταν λάβαν οι μαθητές το Πνεύμα το Άγιο και ο ίδιος ο Πέτρος στο κήρυγμά του ανέφερε το εδάφιο της Παλαιάς Διαθήκης, της προφητείας του Ιωήλ δηλαδή, διαβάζω το δεύτερο κεφάλαιο των πράξεων, 16 εδάφιο. Τούτο είναι το οριθένδια του προφήτου Ιωήλ. Και εν τες εσχάτες ημέρες, λέγει ο Θεός, θέλω εκχέει από το πνεύματός μου επί πάσα σάρκα και θέλουσι προφητεύσει οι ίσας και οι θυγατέρες σας. Και οι νεανείς σας θέλουσι οι διοράσεις και οι πρεσβύτεροι σας θέλουσι η ενυπνιαστή ενύπνοια. Αναφέρει λοιπόν και την προφητεία. Η προφητεία αυτή του Ιωήλ μιλάει για την προφητεία αυτή που θα γίνει στους έσχατους πλέον καιρούς διαμέσου του Πνεύματος του Αγίου. Και πάρα πολλά παραδείγματα βλέπουμε μέσα στη Γραφή. Βλέπουμε τον Άγαβο, ο οποίος ήταν προφήτης. Τον Άγαβο. Είναι πολύ ωραίο. Πάμε στο ΙΑ κεφάλαιο των πράξεων. Είναι το εδάφιο 27. Εν εκείνες δέτες ημέρες κατέβησαν από Ιεροσολύμων προφήτε εις Αντιόχεια. Σηκωθείς δε εις εξ αυτών ονόματι Άγαβος, εφανέρωσε δια του Πνεύματος ότι έμελε να γίνει μεγάλη πείνα καθ' όλη την οικουμένη, ή της και έγινε επί Κλαβίου Καισάρος. Όθεν οι μαθητές απεφάσισαν έκαστον αυτόν κατά εαυτού κατάσταση να πέμψωση βοήθεια προς τους αδελφούς ως κατοικούντες εν τη Ιουδαία. Υπήρχε λοιπόν ένα πρόβλημα το οποίο δεν το γνωρίζανε οι μαθητές εκείνο τον καιρό, το οποίο πρόκειτο να γίνει στο μέλλον, η μεγάλη πείνα σε όλη την οικουμένη, και κανείς άνθρωπος βέβαια δεν γνωρίζει το μέλλον παρά μόνο ο Θεός. Και ο Θεός εδώ το φανέρωσε δια του χαρίσματος της προφητείας και του Πνεύματος του Αγίου μέσω του ανθρώπου αυτού του Άγαβου. Και βέβαια οι πιστοί, οι οποίοι ξέραν το τι πρόκειται να γίνει, πήραν τα απαραίτητα μέτρα και στείλανε και απεφασίσαν και στείλανε βοήθεια στους αδελφούς τους κατοικούντες εν Ιουδαία. Σε άλλα σημείο βλέπουμε τις κόρες του Φιλίππου να προφητεύουν. Προφητεύουσες και τέσσερις μάλιστα. Οι κοπέλες, οι κόρες του Φιλίππου να προφητεύουν. Στο κεφάλαιο, το ΙΑ των Κορινθίων, βλέπουμε το κεφάλαιο που μιλάει για την προφητεία, για το κάλυμα των γυναικών, και αναφέρει ότι πάσα δε γίνει προσευχομένη ή προφητεύουσα με την κεφαλία σκεπή κατεσχύνει την κεφαλία αυτής. Μέσα στην Εκκλησία λοιπόν βλέπουμε και τις γυναίκες, ο Κύριος να δίνει το χάρισμα της προφητείας και σε γυναίκες όπως και σε άντρες. Γι' αυτό εκεί που λέει η γυναίκα δεν συγχωρώ να λαλεί μέσα στην Εκκλησία, είναι να κάνει κήρυγμα. Αλλά μπορεί όμως με το χάρισμα το προφητικό να προφητεύσει μέσα στην Εκκλησία. Μάλιστα. Για να συνεχίσουμε με τα είδη των γλωσσών και την ερμηνεία των γλωσσών. Για τα είδη των γλωσσών θα πρέπει να κάνουμε ένα μεγάλο διαχωρισμό από το να μιλήσουν ξένες γλώσσες κατά την βάφτιση, την πλήρωση με Πνεύμα Άγιο, που είναι το σημείο, μία ή δύο γλώσσες αγνώριστες, και από τα είδη γλωσσών που μπορεί έχον αυτό το χάρισμα να μιλάει δια Πνεύματος Αγίου, χωρίς να καταλαβαίνει ο ίδιος τι λέει βέβαια, σε όλες τις γλώσσες, σε πάρα πολλές γλώσσες, και ακόμη μάλιστα ο Απόστολος Παύλος μιλάει για τις γλώσσες των αγγέλων. Τόσο πολύ επεκτείνεται αυτό το χάρισμα, το οποίο βέβαια δεν θα είχε ιδιαίτερη αξία εάν δεν συνοδευότανε από το χάρισμα που λέγεται διερμηνεία ή ερμηνεία γλωσσών, και ακριβώς αυτά τα δύο χαρίσματα πάνε μαζί. Δηλαδή μιλάει ξένες γλώσσες
ο έχων το χάρισμα ήδη γλωσσών και διερμηνεύει και ερμηνεύει ο έχων το χάρισμα ερμηνεία γλωσσών. Και αυτά τα δύο είναι ένα πάρα πολύ ωραίο χάρισμα που λειτουργεί μέσα στις εκκλησίες και σήμερα ακόμη, προς οικοδομή, προς προτροπή, δηλαδή έρχεται η παρουσία του Θεού. Θέλεις να διαβάσεις κάτι από Να διαβάσω το εδάφιο αυτό που αναφέρεται στους Κορινθίους, στο περίφημο κεφάλαιο ΙΔ του Α Κορινθίους, όπου μιλάει το Πνεύμα το Άγιο για τις προφητείες και τη γλώσσα την αγνώριστο. Διαβάζω το 27 εδάφιο: «Εάν της λαλεί γλώσσα αγνώριστον, ας κάμωση τούτο ανά δύο ή το περισσότερο ανά τρεις και εκ διαδοχής, και εις ας διερμηνεύει. Αλλά αν δεν είναι διερμηνευτής, ας σιωπά εν τη εκκλησία, ας λαλεί δε προς εαυτόν και προς τον Θεό». Δηλαδή είναι πολύ ωραίο αυτό το οποίο διάβασες, αποκαλυπτικό, και μας οδηγεί ότι μέσα στην εκκλησία οι γλώσσες πρέπει να λαλούνται από τον χαρισματούχο και έχοντα το χάρισμα ήδη γλωσσών, μόνο, και να συνεχίζουν να υπάρχει και να συνεχίζει να υπάρχει αυτό το χάρισμα, μόνο εφόσον υπάρχει διερμηνευτής. Αν δεν υπάρξει διερμηνευτής, ο Λόγος του Θεού λέει να σταματάμε μέχρι ο Θεός να σηκώσει την ερμηνεία. Δηλαδή είναι ένα χάρισμα το οποίο πάει ζευγάρι με το άλλο χάρισμα. Πολύ ωραίο, πολύ οικοδομητικό χάρισμα, αλλά είναι για την μεταφορά του Λόγου του Θεού μέσα στην Εκκλησία ή στη ζωή των ανθρώπων. Ειδικά για αυτά τα χαρίσματα. Έχεις και εσύ, Χρήστο, να μας πεις κάτι από τους Αποστολικούς Πατέρες ή οτιδήποτε άλλο? Ο Χρυσόστομος μας βεβαιώνει και αναφέρει: «Προφήτες δε παρομοίως και αυτούς της Νέας Διαθήκης λέγει, διότι περισσότεροι ήταν αυτοί από τις παλαιάς, διότι ούτε σε 10 ή 20 ή 100 ευρίσκετο το χάρισμα, αλλά ξεχύθηκε πλούσια η χάρη αυτή, και τότε κάθε συνάθρηση είχε πολλούς προφητεύτες». Μα το λέει και ο Απόστολος Παύλος, ότι θέλω πάντες να λαλείτε γλώσσες, μάλλον δε το να προφητεύετε. Άρα, με συγχωρείς που σε διακόπτω, Χρήστο μου, άρα μέσα στην πρακτική και στην νοοτροπία της αρχαίας Εκκλησίας ενυπήρχε έντονα το προφητικό χάρισμα. Βέβαια, εδώ έχουμε και μία ανάλυση, τώρα θα διαβάσουμε στον Ερμά πώς γίνεται η προφητεία, που είναι μοναδική. Πριν πάμε στον Ερμά, έχουμε την αναφορά της διδαχής που γράφτηκε γύρω στο 100 μετά Χριστόν, τους έχοντας προφητικό χάρισμα να αφήνεται να ευχαριστούν τον Θεό όσο θέλουν. Είναι μια εγκύκλειος του 100 μετά Χριστόν. Εγκύκλειος. Τώρα ερχόμαστε στον ποιμένα του Ερμά, που περιλαμβάνει στην 11η εντολή, έχει διάφορες εντολές μέσα, το εξής. Όταν λοιπόν έρθει ο άνθρωπος ο έχων το θεϊκό πνεύμα στη σύναξη των δικαίων, και αυτό το λέει, ας το κάνουμε μία παρένθεση, λέει ο Ερμάς ότι δεν επιτρέπεται να επερωτάται ο προφήτης όπως στην Παλαιά Διαθήκη. Σαν μάντης. Σαν μάτης. Ακριβώς. Απαγορεύεται, όχι δεν επιτρέπεται, απαγορεύεται. Απαγορεύεται. Αυτό ήταν στην Παλαιά Διαθήκη το μοντέλο. Στην Καινή Διαθήκη, λέει ο Ερμάς, και βλέπετε τα ίδια προβλήματα προκύπτουν πάντοτε. Απαγορεύεται να πας να πεις ρώτα το Θεό να ανοίξω τη δουλειά. Αυτό απαγορεύεται. Ο χριστιανός ρωτάει ο ίδιος. Ακριβώς. Αυτό λοιπόν. Να προσθέσω, με συγχωρείς λίγο, Χρήστο. Λέει στον προφητικό λόγο ο Απόστολος Πέτρος: «Και έτι εν τες ημέρες εκείνες θέλω εκχέει από του πνεύματός μου επί τους δούλους μου και επί τας δούλας μου, και θέλουσι προφητεύσει». Δηλαδή το προφητικό χάρισμα θεωρητικά, σύμφωνα με το Λόγο του Θεού, θα πρέπει να το έχουμε όλοι μας. Το προφητικό. Ναι. Θα μου πεις όχι, γιατί εξαρτάται από την ηλικία, εξαρτάται, όπως το είπες και προηγούμενα. Ναι. Αλλά ο Θεός θέλει, και ο Παύλος θέλει, μάλλον να προφητεύεται όλοι. Όλοι. Άρα λοιπόν όπως είναι το να μιλάμε γλώσσες, έτσι απαραίτητο είναι και να προφητεύουμε για να ζει ο άνθρωπος μέσα στην πνευματική ζωή. Γι' αυτό ακριβώς αυτό το οποίο είπε για τον νέο λαό, την Εκκλησία, σε αντιδιαστολή με τον παλαιό λαό Ισραήλ, ότι θα είναι βασιλείς και προφήτες, βασιλείς και ιερείς. Οι πατέρες πρόσθεσαν ότι όλη η Εκκλησία είναι προφητικό σώμα. Είναι βασιλείς, ιερείς και προφήτες. Η αρχαία Εκκλησία δηλαδή μιλάει ότι όλη η Εκκλησία είναι προφητικό. Πρέπει να είναι προφητικό. Δούλοι και δούλες. Δηλαδή όπως λέμε είναι όλοι βασιλείς, δεν λέμε όλοι βασιλείς σήμερα πλέον. Ακριβώς όπως όλοι οι ιερείς, γι' αυτό μιλάμε για γενική ιεροσύνη. Και όλοι οι προφήτες. Και ο Απόστολος Παύλος γράφει, ο Ιησούς Χριστός, είπε, μόνο όσοι, όχι ο Απόστολος Παύλος, μόνο όσοι διοικούνται υπό του Πνεύματος του Αγίου είναι τέκνα Θεού. Και η διοίκηση του Πνεύματος του Αγίου πώς γίνεται? Παρά δια του προφητικού πνεύματος.
Και μάλιστα λέει η μαρτυρία του Ιησού Χριστού είναι το πνεύμα της προφητείας. Όλοι έχουμε μέσα μας τη μαρτυρία του Χριστού. Γι' αυτό όλοι πρέπει να ζητάμε το πνεύμα της προφητείας. Εάν κάποιος μελετήσει την Καινή Διαθήκη θα δει ότι το 55% των χωρίων αναφέρονται σε μία εκκλησία χαρισματούχα. Έρχονται άγγελοι, γίνονται προφητείες, ακούνε φωνές, έχουν οδηγίες, συμπεραίνουν, κατευθύνονται. Ένα τέτοιο σώμα, το οποίο πράγματι δημιουργεί πρόβλημα σε αυτούς που έρχονται σε πρώτη επαφή με τη Γραφή. Γιατί σήμερα δεν υπάρχει ένα τέτοιο σώμα? Δηλαδή ένα σώμα χαρισματούχο σε όλα τα επίπεδα βλέπεις. Συνεχώς δεν υπάρχει σελίδα, δεν υπάρχει κεφάλαιο μέσα στην Καινή Διαθήκη που να μην αναφέρεται σε αυτές τις χαρισματικές ενέργειες. Δυστυχώς η Εκκλησία, και αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα μαθήματα, η Εκκλησία μη τηρώντας τις προϋποθέσεις, σιγά σιγά εξέλιπαν αυτά τα χαρίσματα. Η αρχαία, μιλάμε για τους αρχαίους χρόνους. Και η σύγχρονη. Δυστυχώς. Υπάρχει χώρα ολόκληρη στην οποία έχει να γίνει έκκληση από το 1960 να λάβουν οι άνθρωποι Άγιο Πνεύμα. Μέσα σε εκκλησία αποστολική που πιστεύει στα χαρίσματα, πριν λίγα χρόνια συνέβη στην Αμερική, το παιδί 10 χρονών έλαβε Πνεύμα Άγιο, άρχισε να μιλάει γλώσσες και κάλεσαν το νοσοκομιακό. Γιατί αν δεν τηρηθούν οι προϋποθέσεις, δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό. Αυτό είναι θέμα προϋποθέσεων. Αφιέρωσης, καθαρότητος, ιδάλλως θα γίνει πλαστική αναπαραγωγή. Και τελείωσε. Είναι η βασική προϋπόθεση. Γι' αυτό λέει το Πνεύμα το Άδειο δίδεται εις τους πειθαρχούντας εις αυτό. Γι' αυτό ακριβώς που λένε πολλοί, γιατί δεν συνεχίστηκαν, γιατί δεν τηρήθηκαν οι προϋποθέσεις. Ερχόμαστε λοιπόν στον Ερμά και αναφέρεται λοιπόν στο θέμα ότι δεν είναι μάτης ο προφήτης στην Καινή Διαθήκη. Όταν λοιπόν έλθει ο άνθρωπος, ο έχων το θεϊκό πνεύμα στη σύναξη των δικαίων και γίνει έτοιμα προς τον Θεό εκ μέρους της συναθρήσεως εκείνης, τότε πληρωθείς ο άνθρωπος που έχει το χάρισμα, αλλά λύει προς το πλήθος καθώς ο Κύριος θέλει. Έτσι. Λέει ότι δεν μπορείς, θα προσευχηθείς, θα πας στην εκκλησία και θα πληρωθεί δια Πνεύματος Αγίου. Μάλιστα λέει μια σημείωση ο Ερμάς τώρα, περίεργη, δεν ξέρω πώς μπορεί να την κατανοήσουμε, ότι ο παρακείμενος άγγελος, λέει, του προφητικού χαρίσματος πληρεί τον άνθρωπο εκείνη την ώρα και έρχεται και μιλεί. Τόσο περιγραφικά το αναφέρει. Βέβαια όταν πέρασαν τα χρόνια είναι αλήθεια, γι' αυτό και στη σημερινή εποχή οι άνθρωποι έχουν μια δυσκολία με τα χαρίσματα, κάτι το οποίο ήταν στην αρχαία εκκλησία κοινότυπο, κάτι το οποίο ήταν καθημερινό και όλες οι αναφορές είναι καθημερινές, μετά παραδόξως φαίνεται παράδοξο. Γιατί? Γιατί η ομιλία γλωσσών στην εκκλησία είχε να ακουστεί 1000 χρόνια. Αν ακούγονταν πίσω από κάτι χοντρούς τοίχους, σε μοναστήρια που υπήρχαν άνθρωποι πολύ αφιερωμένοι, μόνο εκεί που δεν τους άκουσε και ποτέ κανένας. Γι' αυτό δημιουργούνται σε πολλούς αυτή η περίεργη εντύπωση και η παραδοξότητα. Ευχαριστούμε όμως τον Θεό, γιατί εμείς ζούμε σε μια εποχή που η έκκληση του Αγίου Πνεύματος στον 20ο αιώνα δεν έγινε σε ένα κύκλο ευαγγελικών, δεν είναι σε ένα κύκλο πεντηκοστιανών όπως τους ονόμαζαν, αλλά και 100 εκατομμύρια Ρωμαιοκαθολικοί έλαβαν το Πνεύμα του Άγιο και μίλησαν γλώσσες. Και επειδή ακριβώς αυτό αποδεικνύει πόσο παράκαιρο είναι να παίζει κάποιος ή να προκαλεί κάποιος την έκχυση του Αγίου Πνεύματος, την οποία το Πνεύμα το Άγιο κινήθηκε όπου να θέλει. Δεν ρωτάει κανέναν. Την Κυριακή της 29ης Μαΐου 2004, τη διάρκεια της εορτής της Πεντηκοστής, ο Πάπας Ιωάννης Παύλος ο Δεύτερος, πιεζόμενος να απαντήσει σε αυτό το τεράστιο κίνημα, είπε: χάρη στη χαρισματική κίνηση, ένα μεγάλο πλήθος ανδρών και γυναικών, νέων και ενηλίκων, επαναανακάλυψαν την Πεντηκοστή σαν μια ζωντανή πραγματικότητα στην καθημερινή του ζωή. Πώς εσύ μπορείς τώρα να αμφισβητήσεις την κίνηση του Αγίου Πνεύματος, που δεν είναι πλέον ένα δόγμα, αλλά εκατομμύρια ανθρώπων ομολόγησαν αυτή την εμπειρία. Γι' αυτό και ακριβώς η πρόσκληση, πάλι ερχόμαστε, είναι στο θέμα της εμπειρίας. Ζήτησαν και έλαβαν. Άνθρωποι ευσεβείς, άνθρωποι ειλικρινείς, δημιούργησε φοβερή αναστάτωση στη δεκαετία του 60 αυτή η έκκληση. Δικαιολογείται βέβαια ένας άνθρωπος ο οποίος είναι χριστιανός χρόνια, ο οποίος πιστεύει στον Χριστό, διαβάζει το Ευαγγέλιο, προσεύχεται, και ο οποίος δεν έχει καταλάβει αυτή τη χαρισματική ενέργεια του Θεού μέσα στην Εκκλησία, να μην μπορεί να το κατανοήσει με τη φυσική του ικανότητα. Σωστά. Δεν μπορείς, είναι θέματα τα οποία αν δεν τα ζήσεις, δηλαδή εγώ, σαν παράδειγμα το φέρνω το εγώ, 4 χρόνια ήμουνα μέσα στην Εκκλησία αναγεννημένος.
Και ευχαριστώ τον Θεό γιατί με είχε επισκεφθεί, με είχε αυξήσει, μου είχε δώσει μια ωραία ζωή. Όταν ήρθε και με βάφτισε με Πνεύμα Άγιο, από τη στιγμή εκείνη έγινε άλλος άνθρωπος. Και το λέω ότι έγινε άλλος άνθρωπος, αλλά το είδα και στη Γραφή. Όταν λέει στην Παλαιά Διαθήκη έλαβε το Πνεύμα το Άγιο Σαούλ, έγινε λέει άλλος άνθρωπος. Με την πλήρωση του Πνεύματος του Αγίου, και φαντάζομαι ότι τις ίδιες εμπειρίες έχουμε όλοι μας και όλοι οι άνθρωποι, εκατομμύρια άνθρωποι, εκατοντάδες εκατομμυρίων ανθρώπων στον πλανήτη μας, που έχουν αυτή την εκπληκτική εμπειρία να λάβουν τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου και να ζούνε, να προσεύχονται και να ακούνε τον Παράκλητο, το Πνεύμα της αληθείας, να μιλάει με το στόμα τους γλώσσες αγνώριστες και ευλογημένες. Δηλαδή η χαρά, η δύναμη που παίρνει ο άνθρωπος όταν πληρούνται Πνεύματος Αγίου δεν μπορεί να γίνει αντιληπτή εάν δεν τη ζήσει. Δεν γίνεται. Είναι σαν να πεις σε έναν τυφλό, έλα να σου εξηγήσω το κόκκινο χρώμα που έχουν τα τριαντάφυλλα. Τι να του πεις? Δεν έχει δει ποτέ κόκκινο χρώμα. Ή τη θάλασσα, γαλάζια, έχει αφρίζει, έχει κύματα. Πώς να του το εξηγήσεις? Και καλά του το εξηγείς εσύ, πώς να το καταλάβει αυτός? Αν δηλαδή δεν το ζήσεις, γι' αυτό και το είπε ο Χριστός, ουδείς γινώσκει μη λαμβάνων. Αν δεν το ζήσεις αυτή την θαυμαστή εμπειρία, την πνευματική εμπειρία της βάφτισης και πλήρωσης με Πνεύμα Άγιο, δεν μπορείς να το καταλάβεις. Δεν γίνεται. Γι' αυτό και εγώ όταν βλέπω έναν άνθρωπο που, και θα πω ένα παράδειγμα, βλέπω έναν άνθρωπο που δεν έχει λάβει. Δεν μπορώ να το εξηγήσω τώρα, εγώ δεν μπορώ να το εξηγήσω. Είχε έρθει κάποιος και μου είχε πει, ένας πάρα πολύ καλός Ευαγγελικός ήταν, ηλικιωμένος, και μου είχε πει, τι χρειάζομαι Γιώργο? Εγώ ήμουν νέος. Τι χρειάζομαι Γιώργο το Πνεύμα το Άγιο? Και του απάντησα με ειλικρίνεια, δεν μπορώ να σου εξηγήσω. Τι χρειάζομαι τις γλώσσες? Δεν μπορώ να σου το εξηγήσω. Τι είναι οι γλώσσες? Δεν μπορώ να σου το εξηγήσω. Γιατί ό,τι και να σου πω, εσύ δεν μπορείς να το καταλάβεις. Αλλά και αυτά που θα σου πω είναι πολύ λίγα με αυτά τα οποία ζω και αισθάνομαι. Όμως πήγε να προσευχήσω. Ζήτησα από το Θεό. Παρακάλεσε το Θεό. Και αυτός έχει την ικανότητα και τη δύναμη να σου εξηγήσει. Και θα έρθει να μου το πεις και εμένα. Και ήρθε. Λέει, να σου πω. Λέω τι? Βρέθηκα, λέει, στο χωριό μου, στον ύπνο μου. Και εκεί είδα ένα πηγάδι. Το πηγάδι που είχαμε τότε εμείς. Και το σκεπάζανε για να είναι καθαρό. Και όταν έφτασα εκεί το κοιτάω, εντάξει, σκέπαστο. Ήταν βρώμικο μέσα. Και είπα, πώς θα το καθαρίσω? Σκέφτηκαν δεν καθάρισε. Και είπα, Χριστέ μου, πώς θα το καθαρίσω? Και ξαφνικά λέει το νερό στον ύπνο του τώρα. Το νερό άρχισε να φουσκώνει, να ανεβαίνει. Μόλις άρχισε και χυνότανε το νερό από τα άκρα του πηγαδιού, σε ένα λεπτό καθάρισε. Και κατάλαβα, Γιώργο, τι σημαίνει. Αυτό το ποτήρι έχει νερό. Ο αναγεννημένος έχει Πνεύμα Άγιο. Αλλά είναι ένα ποτήρι. Άλλος είναι λίγο το νερό, άλλος περισσότερο, άλλος πολύ, άλλος γεμάτο. Υπάρχει όμως και το ποτήρι που υπερχιλίζει, που είναι ποταμίδα το ζώντος, που ρέουνε, που βγαίνουνε. Γι' αυτό και ο Παράκλητος, πώς τον ονομάζεται από τη Γραφή? Αγιαστής. Αγιάζει τον άνθρωπο, τον καθαρίζει τον άνθρωπο, του βγάζει όλα τα σαπρά. Το έχουμε και εμπειρία. Πηγαίνω στενοχωρημένος, θλιμμένος, λέω για τον εαυτό μου, αλλά είμαι βέβαιος ότι όλοι, τα εκατομμύρια, εκατοντάδες εκατομμύρια έχουν την ίδια εμπειρία. Πηγαίνω θυμωμένος, πηγαίνω και αμαρτωλός πολλές φορές, γονατίζω, πληρώνουμε Πνεύμα Άγιο, σηκώνουμε και μέσα άλλος άνθρωπος. Πάει η θλίψη, πάει η στενοχώρια, πάει το κακό, πάνε όλα, κάτι έχει γίνει μέσα μου. Και αυτό το κάτι είναι το Πνεύμα το Άγιο, η πλήρωση του Πνεύματος του Αγίου. Και επαναλαμβάνω, δεν μπορείς να του εξηγήσεις και δεν μπορεί να καταλάβει. Όμως μπορείς να του πεις, ζήτησέ το. Γιατί το Πνεύμα το Άγιο Χριστός το δίνει στους πειθαρχούντας, στους εξητούντας, αλλά και στους πιστεύοντας. Θα πιστέψεις ότι ο Ιησούς Χριστός βαφτίζει εν Πνεύματι Αγίου εμπειρή, θα το εξητήσεις, θα πειθαρχήσεις το Λόγο του Θεού δηλαδή και θα το λάβεις. Και δεν το λαμβάνουν μερικοί. Δεν είναι δηλαδή ότι ο Θεός διαλέγει μερικούς ανθρώπους, τους βαφτίζει με Πνεύμα Άγιο και τους αποστέλει. Δεν είναι αυτό. Το Πνεύμα το Άγιο είναι για όλους. Μικρούς, μεγάλους, γέροντες, παιδιά, νέους, παλιούς. Για όλους είναι. Γιατί οδηγεί ο Θεός μέσα από την πλήρωση με διαπνεύματος Αγίου τον άνθρωπο, πού? Στα Άγια του ουρανού.
πάει στον ουρανό. Έχει επαφή προσωπική με το Θεό. Και όλη η Γραφή, όπως είπες πολύ καλά Χρήστο, αναφέρεται σε αυτή την πνευματική επικοινωνία του Θεού δια του Ιησού Χριστού. Πώς? Πνεύματι Αγίου με τον κάθε έναν πιστό, με όλους τους πιστούς και ξεχωριστά. Είναι δηλαδή πραγματικά το ουράνιο δώρο, η δωρεά, η επαγγελία, η υπόσχεση, η μοναδική. Γι' αυτό αυτά τα πράγματα τα οποία συμβαίνουν στην Εκκλησία του Χριστού, παράδοξα για τους ανθρώπους, για τον κόσμο, είναι παράξενα. Δεν μπορείς να τα εξηγήσεις. Τώρα τι να πεις σε έναν άνθρωπο? Ότι ήρθε ο Χριστός, με βάφτισε με πνεύμα Άγιο και μιλάω ξένες γλώσσες? Θα βάλει τα γέλια. Τι να πεις σε έναν άνθρωπο? Ότι ήρθε ο Ιησούς Χριστός και μου μίλησε? Μιλάει ο Χριστός? Μιλάει ο Χριστός, Σπύρο? Μιλάει. Αν μιλάει, λέει, ότι μου μίλησε ο Χριστός. Πώς σου μίλησε? Δια Πνεύματος Αγίου. Μιλάει ο Χριστός μες στην Εκκλησία? Μιλάει ο Χριστός μες στην Εκκλησία. Τι να κάνουμε τώρα? Μιλάει και απευθύνεται στους ανθρώπους. Δεν το βλέπουμε στη Γραφή? Ταύτα λέγει το Πνεύμα το Άγιο και μίλησε ο Θεός. Άρα λοιπόν η πνευματική ζωή είναι μυστήριο για τους ανθρώπους, αλλά όμως για τους πιστούς είναι κάτι το συνηθισμένο, κάτι το απλό, κάτι το γλυκό. Είναι η χριστιανική ζωή. Αρκεί όμως να βρίσκεται στη σωστή κατεύθυνση, γιατί εδώ είναι ο κίνδυνος. Επειδή είπαμε ο Σαούλ έγινε άλλος άνθρωπος, αλλά ξέπεσε. Ακριβώς εδώ είναι ο μέγας κίνδυνος και εδώ ακριβώς επισέρχεται η πνευματική ζωή. Γι' αυτό είπε ο Σιμεών ο νέος θεολόγος, όταν νήπιοι σηκώσουν τα όπλα του πολέμου μπορούν να σκοτωθούν. Έτσι λοιπόν όλο αυτό η χαρισματική ζωή, η πνευματική ζωή, αυτό είναι αλήθεια, γιατί χωρίς την πνευματική ζωή δεν μπορεί να μετεξελιχθεί ο άνθρωπος, πρέπει να κατευθύνεται σε ένα στόχο, στην μίμηση του Χριστού, στην αγάπη. Να έχει κατεύθυνση. Θα το πούμε γι' αυτό. Αλλά πριν πούμε σε αυτό, να αναφερθούμε σε αυτό που είπε ο Απόστολος Παύλος, ότι ο Λόγος του Θεού είναι η μάχαιρα του πνεύματος. Δεν είναι η μάχαιρα του ανθρώπου. Δεν θα πάρω εγώ το Λόγο του Θεού και θα αρχίζω να κόβω κεφάλια. Θα τους καταστρέψω τους ανθρώπους. Παίρνω εδάφια και του βαράω, δεν αφήνω κανέναν όρθιο. Δεν είναι ο Λόγος του Θεού η μάχαιρα του ανθρώπου. Γι' αυτό και το Λόγο του Θεού δεν πρέπει να το χειρίζονται οι άνθρωποι παρά μόνο με δια Πνεύματος Αγίου. Αφιερωμένοι ο Θεός δηλαδή να τους δίνει το Πνεύμα του Άγιο και δια Πνεύματος Αγίου να κηρύττουν το Λόγο του Θεού, να διδάσκουμε. Αν δεν έχουμε να προσθέσουμε τίποτα άλλο, θα ήθελα όμως, έχουμε κάτι να προσθέσουμε? Εγώ μόνο αυτό που θέλω να πω πάνω σε αυτά που είπες, Γιώργο, ότι κάποιοι άνθρωποι δεν έχουν λάβει το Πνεύμα του Άγιο γιατί δεν το γνωρίζουν ακόμα, και βλέπουμε το παράδειγμα των 12 στην Έφεσο που ανέφερες προηγουμένως, δεν το γνωρίζαν ακόμα, δεν είχαν τη γνώση. Όταν όμως αυτή η γνώση ήρθε σε αυτούς μέσα από το κήρυγμα δια Πνεύματος Αγίου του Παύλου και μέσα από τα λόγια του κεχρισμένου του Θεού, και αφού βαπτιστήκανε στο νερό, πιστέψανε ότι μπορούν να λάβουν και Πνεύμα Άγιο. Αλλιώς δεν θα γονατίζανε και θα έβαζε ο Παύλος τα χέρια του απάνω τους. Πιστέψανε και πειθαρχήσανε στο Λόγο του Θεού. Θα μπορούσαν να πούνε, εγώ δεν το πιστεύω. Θα μείνω μόνο στο βάπτισμα στο νερό και τέλειωσε. Όπως γίνεται σήμερα από πολλούς ανθρώπους, πιστούς, πολύ καλούς αδερφούς. Αλλά δεν το πιστεύω. Λέει, είναι μια δεύτερη εμπειρία, δεν το χρειάζομαι, και στηρίζονται σε αυτό που θα το διαβάσουμε. Καλυτέραν οδόν σας δείχνω, καλυτέρα δεν λέει, την αγάπη. Και μάλιστα θα ασχοληθούμε με αυτό. Αλλά θέλεις κάτι, Χρήστο, να πεις απάνω σε αυτό που πρέπει να προχωρήσουμε? Θέλω απλώς να συμπληρώσω με αυτό το οποίο είπε ο Καβάσιλας το 1300 μετά Χριστό στην Εν Χριστώ ζωή που έγραψε και συνόψισε την αναγκαιότητα των χαρισμάτων. Στα προηγούμενα χρόνια παρέχονταν στους βαπτισμένους χαρίσματα ιαμάτων και προφητείας και γλωσσολαλιάς. Ακόμα και σε εμάς σήμερα και στο πρόσφατο παρελθόν παρουσιάστηκαν τέτοια χαρίσματα. Το 1300 είπες τώρα. Εμείς αναγνωρίζουμε την παρουσία του Αγίου Πνεύματος μέσα στην Εκκλησία μόνο επειδή λαμβάνουμε τα χαρίσματα. Έτσι, αλλιώς δεν μπορούμε να τα αναγνωρίσουμε. Έτσι είναι. Για να προχωρήσουμε τώρα στην άλλη. Να προχωρήσουμε. Βέβαια, λέει η Γραφή λοιπόν, είναι κάτι πολύ σοβαρό. Ζητείτε δε με τα ζήλου τα καλύτερα χαρίσματα και έτι πολλήν υπερέχουσαν οδόν σας δεικνύω. Δηλαδή υπάρχει ένας δρόμος που είναι υπερέχον, πολύ πολύ ανώτερος από τα χαρίσματα, και αυτός ο δρόμος είναι η αγάπη. Πριν όμως πούμε γι' αυτό, θα πρέπει να αναφερθούμε σε αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος. Η αγάπη του Θεού
είναι εγκεχημένη εν τες καρδίες ημών δια Πνεύματος Αγίου. Θα πρέπει δηλαδή να πούμε ότι για να φτάσει κανείς στην αγάπη δεν μπορεί να φτάσει παρά μόνο δια Πνεύματος Αγίου. Δεν γίνεται δηλαδή να μπούμε στην υπερέχουσα οδό της αγάπης χωρίς το Πνεύμα του Άγιο. Παρόλα αυτά μπορούμε να έχουμε τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου και να μην έχουμε την αγάπη. Και να μην εξελιχθούμε. Έτσι. Δηλαδή πρέπει να πω 3 πράγματα. Λέει ο Απόστολος, τώρα δεν μένει πίστης, ελπίς και αγάπη. Η πίστης τι δίνει στον άνθρωπο? Τη σωτηρία. Δια πίστεως είστε σωσμένοι. Τι δίνει η πίστης? Δικαίωση. Δικαιωμένη δια της πίστεως. Άρα δηλαδή η πίστης που είναι βασικό στον άνθρωπο προσφέρει τη δικαίωση και τη σωτηρία. Η ελπίς τι προσφέρει? Ευλογημένος ο άνθρωπος που ελπίζει στον Κύριο και μόνο στον Κύριο. Προσφέρει δηλαδή η ελπίδα στο Θεό, μετατρέπει τον άνθρωπο σε ευλογημένο. Γίνεται ο άνθρωπος ευλογημένος στην παρουσία του Θεού. Ευχαριστούμε τον Θεό, τον Πατέρα του Κυρίου μας του Ιησού Χριστού, τον ευλογήσαντα ημάς με πάσαν ευλογίαν πνευματική στα υπουράνια. Ποιος ευλογείται? Αυτός που ελπίζει στο Θεό. Αν δεν ελπίζεις στο Θεό, δεν μπορείς να ευλογηθείς. Η ελπίδα δεν κατεσχύνει, λέει η Γραφή. Όμως το τρίτο που είναι η αγάπη, τι προσφέρει? Τελειοποίηση. Γίνεστε τέλειοι καθώς ο πατήρ σας είναι τέλειος και περιπατείτε εν αγάπη. Η αγάπη λοιπόν φέρνει δια της αγάπης ο άνθρωπος στα μάτια του Θεού τελειοποιείται. Όχι ότι έγινε τέλειος, όπως δικαιούται δια της πίστεως, όχι ότι είναι δίκαιος, αλλά δια της πίστεως δικαιούται. Ευλογείται δια της ελπίδος, όχι ότι είναι ευλογημένος, δια της ελπίδος του στο όνομα του Χριστού ευλογείται. Τελειοποιείται ο άνθρωπος δια της αγάπης, όχι ότι είναι τέλειος, αλλά στα μάτια του Θεού φαντάζει σαν τέλειος. Άρα λοιπόν μόνο δια του Πνεύματος του Αγίου μπορεί να οδηγηθεί ο άνθρωπος στην τελειοποίηση. Πώς? Δια της αγάπης. Καθώς λέει ακόμη ο Απόστολος Παύλος ότι μας εξέλεξε προκαταβολής κόσμου δια να είμεθα άγιοι, τέλειοι δια της αγάπης. Άρα λοιπόν σήμερα θα καθίσουμε να δούμε λίγο αυτή την έννοια της τελειοποίησης στα μάτια του Θεού, όχι της πραγματικής, στα μάτια του Θεού, του ανθρώπου, δια της αγάπης που λέει η Γραφή. Και αν λαλώ τας γλώσσας των ανθρώπων και των αγγέλων, αγάπη δεν μη έχω, έγινα χαλκός ηχών και ήμβαλον να αλλάζω. Να λοιπόν είδη γλωσσών. Μιλώ τας γλώσσας των ανθρώπων, μιλώ τας γλώσσας των αγγέλων. Εάν όμως αυτό δεν έχει επηρεάσει τη ζωή μου στην αγάπη, είναι άχρηστος. Και προχωράει. Και αν έχω προφητεία, και αν ξέρω πάντα τα μυστήρια και έχω πάσαν τη γνώση και έχω όλη την πίστη, ώστε ακόμη και να μετατοπίζω όρη και δεν έχω αγάπη με τίποτα. Δηλαδή τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου είναι ανάγκη να τα χρησιμοποιούμε, αν επιτρέπεται αυτή η έκφραση, να εργαζόμεθα με τα χαρίσματα του Πνεύματος του Αγίου για να αυξανόμεθα στην αγάπη. Και συνεχίζει, και αν πάντα τα υπάρχοντά μου διανύμω. Και γιατί θα διανέμεις άνθρωπε του Θεού? Γιατί μου το λέει ο Θεός. Και αν παραδώσω το σώμα μου για να καυθώ, γιατί το ζητάει ο Θεός. Και δεν έχω δει, αγάπη δεν ωφελούμε. Δηλαδή να διανύμεις, να καύσεις το σώμα σου και να μην ωφελήσει τίποτα. Η αγάπη λοιπόν είναι υπερέχουσα οδός, αλλά δεν μπορεί να πλησιάσει ο άνθρωπος αυτή την τελειότητα παρά μόνο δια Πνεύματος Αγίου. Και σαφώς το βλέπουμε όταν ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός μιλάει στην επιτορούς ομιλία για την αγάπη και φτάνει στο σημείο να ζητάει από τους πιστούς να αγαπάνε και τους εχθρούς του ακόμα. Τότε αναφέρει ότι και αν ασπαστείτε τους αδελφούς σας μόνο τι περισσότερο κάμετε και οι τελώνες δεν κάμωσι ούτως. Έστε λοιπόν σεις τέλειοι καθώς ο πατήρ σας ο εν της ουρανής είναι τέλειος. Το αναφέρει στην αγάπη προς τους εχθρούς. Τελειοποίηση δηλαδή έρχεται δια της αγάπης, όπως πολύ ωραία είπες Γιώργο. Ακόμη λέει, εάν αγαπάτε τους αγαπώντας σας, οποία χάρις χρεωστείτε εις εσάς. Δηλαδή αγαπάς αυτούς που αγαπάνε, αγαπάς τα παιδιά σου. Ωραία λοιπόν, αγαπάς τη γυναίκα σου. Καλό λοιπόν, αλλά αν αγαπάς αυτόν που σε μισεί, αυτόν που σε αδικεί, αυτόν που σε εχθρεύεται, αυτόν που σε κακοποιεί, εκεί ευαρεστείται ο Θεός. Και αυτό δεν μπορεί να γίνει. Ουχή δια δυνάμεως, ουδέ δια ισχύος. Δεν είναι δυνατόν να σου λέει ο Ιησούς Χριστός, σε ραπίζει κάποιος στα δεξιά γύρνα και τα αριστερά, να το κάνεις σαν άνθρωπος. Και αν το κάνεις θα το κάνεις μια φορά. Δεν μπορείς να ζεις έτσι.
μόνο δια της δυνάμεως του Πνεύματος του Αγίου. Δεν μπορεί να αγαπάς τον εχθρό σου παρά μόνο με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Αρκεί όμως να χρησιμοποιείς όλα αυτά τα χαρίσματα και τις ενέργειες του Πνεύματος του Αγίου για να εξητάς από το Θεό, να πλημμυρίσεις την καρδιά σου με την αγάπη Του δια Πνεύματος Αγίου. Έγραψε η Αγία Χίτελγκαρ, που είσαι το 13ο αιώνα, Σουηδέζα, και στο ημερολόγιό της: δεν μπορώ να καταλάβω γιατί στην προσευχή μου αυτές οι ανοησιούλες που λέγω ευχαριστούν τόσο πολύ τον Θεό. Την ομιλία σε γλώσσες, επειδή δεν μπορούσα να καταλάβει τι είναι, έγραφε ακριβώς δεν μπορώ να το καταλάβω. Και έτσι ακριβώς μέσα από όλη αυτή την πνευματική ζωή, την διεργασία, τη μυστική ζωή όπως την ονόμασαν οι πατέρες, και την ονόμασαν μυστική γιατί δεν επιτρέπεται να τη λες. Δεν επιτρέπεται. Επειδή είναι προσωπική σχέση. Εκτός σε ένα μικρό κύκλο. Δεν επιτρέπεται. Αν να κηρύξεις και να πεις, γιατί θα μυρίπτεται το Άγιον Σκήνας. Αυτό λες τώρα, και τους Μαργαρίτας στους χείρους. Δεν μπορείς. Έτσι λοιπόν, μέσα από όλη αυτή τη διεργασία της πνευματικής ζωής, χωρίς να το καταλάβει ο άνθρωπος, ακριβώς αυτό είναι η χάρις, μαθαίνει να αποκτά τον χαρακτήρα του Υιού του Θεού, δηλαδή του να γίνεται η αγάπη. Ρώτησαν τον Ιωάννη τον Χρυσόστομο: μα αγαπώ πολύ τους ανθρώπους, λέει. Κάθε ένας που περνάει του δίνω €1. Λέει: δεν έχεις αγάπη, αγαπητέ μου. Απλώς φιλανθρωπία έχεις. Μα γιατί? Άμα σου πει να έρθει σπίτι σου να κάνει μπάνιο, τι θα κάνεις? Δεν είναι εύκολα πράγματα. Γι' αυτό ακριβώς πολλοί λέει: μα έχω πολύ μεγάλη αγάπη. Τα τραγούδια μιλάνε συνέχεια για αγάπη. Αυτά δεν έχουν καμία σχέση με την αγάπη του Θεού. Όταν σου πει ο άλλος δεν έχω νεφρό και είναι αδερφός, τι θα κάνεις? Εγώ δεν σου λέω ξένος. Έτσι λοιπόν, αυτή η αγάπη του Θεού είναι ένα πολύ μεγάλο μέτρο, το οποίο ο άνθρωπος, εξασκώντας την πνευματική ζωή δια της χάριτος, φτάνει εκεί πέρα. Γι' αυτό και οι άνθρωποι σου λένε αυτά δεν γίνονται. Βεβαίως δεν γίνονται. Δεν γίνονται γιατί χωρίς τη χάρη δεν γίνονται. Βέβαια. Ο Άγιος Διονύσιος της Άγγινθο ήρθε ο δολοφόνος του αδερφού του και τον έκρυψε μέσα στο τζάκι. Γιατί είπε: εγώ δεν μπορώ να σε προδώσω. Εγώ πρέπει να αγαπήσω τον δολοφόνο του αδερφού μου. Εγώ θα σε προφυλάξω και μετά φύγε και όπου θέλει ο Θεός θα σε οδηγήσει. Αυτό όμως μόνο η χάρις του Θεού μπορεί να το κάνει. Δεν μπορεί άνθρωπος να αγαπήσει αυτόν που σκότωσε τον αδερφό του. Μάλιστα, βέβαια. Μόνο με τη χάρη του Χριστού, μόνο με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Σπύρο. Αυτό που βλέπουμε στο Στέφανο, που τον λιθοβολούσαν και εκείνος συγχωρούσε τους ανθρώπους που τον λιθοβολούσαν, ή ακόμα και στους μαθητές του Χριστού, τον Ιωάννη και τον Ιάκωβο, που πριν λάβουν το Πνεύμα το Άγιο, είχαν το πνεύμα ακόμα της Παλαιάς Διαθήκης, όταν δεν τους δεχτήκανε στη Σαμάρια και εκείνοι πάνε στον Κύριο: Κύριε, να πούμε να πέσει φωτιά από τον ουρανό. Και όμως μετά την έκκηση του Πνεύματος του Αγίου, ο μαθητής αυτός ο Ιωάννης έγινε ο μαθητής της αγάπης. Με τα λόγια αυτά της αγάπης που βλέπουμε στο Ευαγγέλιο και στις επιστολές. Ακριβώς, και αυτό δείχνει τη διαδικασία από την εποχή που είπε να πέσει φωτιά από τον ουρανό, και αυτό δείχνει ότι είμαστε μαθητές. Μέχρι που μετεξελίχθηκε στον κορυφαίο μαθητή της αγάπης. Δεν γίνεται σε ένα απόγευμα ούτε σε ένα βράδυ. Είναι η πνευματική, η χριστιανική ζωή που σιγά σιγά εξελίσσεται. Που δεν μπορεί να γίνει βέβαια χωρίς τη δύναμη του Πνεύματος. Χωρίς τη χάρη όχι. Πολλά θα είχαμε να πούμε, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, για αυτό την υπερέχουσα οδό, την αγάπη. Θα βρούμε την ευκαιρία και σε άλλες εκπομπές μας να αναφερθούμε σε αυτό. Εδώ όμως η ώρα μας πέρασε. Θα είμαστε μαζί στην επόμενη εκπομπή. Θα συνεχίσουμε και πάλι με την Εκκλησία του Χριστού. Θα αναφερθούμε πια στους λειτουργούς και στα λειτουργήματα της Εκκλησίας του Χριστού, που είναι οι πρεσβύτεροι και οι διάκονοι της Εκκλησίας, και θα συνεχίσουμε. Μέχρι τότε σας ευχόμαστε ο Θεός να είναι πάντοτε μαζί σας, πάντοτε να σας ευλογεί, και θα τα πούμε ξανά μαζί. Γεια σας.